Μεσογειακού Νότου έχουν πολλά απόβλητα τα οποία δεν μπορούν εύκολα να διαχειριστούν. Στην Ελλάδα παράγουμε περίπου 5,5 εκατομμύρια τόνους απορριμμάτων το χρόνο. Εάν σε αυτά προσθέσετε τα αδρανή, τα απόβλητα της κατεδαφίσης, τα απόβλητα από την εξόρυξη, τότε γίνονται περίπου 15. Επομένως, είμαστε 11 εκατομμύρια άνθρωποι, που ο καθένας από εμάς παράγει 20 φορές το βάρος του το χρόνο σε απόβλητα. Ανακυκλώνουμε περίπου το 20%. Ένα πολύ μικρό ποσοστό. Όλα τα υπόλοιπα οδηγούνται σε χώρους ταφής. Αυτό που θάβεται είναι μια τεράστια σπατάλη πόρων με τεράστιες περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Ας πούμε, αυτό εδώ είναι από κάποιο παλιό κόσμο που χαλάσαμε και δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσω στη ζωή μου ποτέ. Και κάποιος άλλος μπορεί να θέλει να το πάρει να το κολλήσει κάπου. Άρα ψάχνοντας, ξέρεις, κάτι βρίσκεις. Υπάρχουν τέτοια κομμάτια τα οποία στην ουσία θα πεθάνε, αλλά θα μπορούσε κάλλιστα κάποιος να τα αξιοποιήσει και να φτιάξει πολλά πράγματα με την φαντασία του. Αυτά όλα, είδες τώρα, έτυχε να είναι εδώ που φαίνεται τι έχει κοπεί. Ναι. Εντάξει, μην νομίζεις, μαζεύονται. Αυτά, ας πούμε, είναι από μια μέρα, έτσι. Έχω ξεψηρίσει και λέω, θα χρησιμοποιήσω πρώτα όλα τα βαμβακερά που έχω και μ' αρέσουν, όχι με το στανιό, και μετά θα πάω να πάρω υφάσματα. Το μήνυμο απόρριμα για μένα, παιδιά, δεν είναι μόνο το υλικό. Το ενεργειακό αποτύπωμα και η μόλυνση που αφήνει ένα πράγμα είναι και το υλικό αυτό καθ' αυτό και τα πήγαινε έλατο. Και επίσης χρησιμοποιώ και κάποια υφάσματα πάρα πολύ μεγάλης αξίας, τα οποία τα έχω βρει από τον μπαμπά μου που ήταν ράφτης. Και τα φτιάχνω εγώ τώρα, τα κάνω διάφορα. Όσο να δω μήπως εγώ και πρέπει. Να, αυτά ας πούμε, πρέπει να είναι μαλλιά. Όχι πρέπει, είναι μαλλιά. Upcycle είναι ένας τρόπος να ανακυκλώσουμε τα πράγματα προσδίδοντας μεγαλύτερη αξία. Στην απλή ανακύκλωση θα έπαιρνα τα μπουκάλια, θα τα ξαναέκανα πολυεθυλένιο και θα τα ξαναχρησιμοποιήσω να κάνω μπουκάλια. Στο upcycling η αξία του νέου αντικειμένου προκύπτει περισσότερο από την καλλιτεχνική δημιουργία και το design και λιγότερο από τα υλικά. Για παράδειγμα, παίρνω εγώ 5 πλαστικά μπουκάλια και αντί να τα ανακυκλώσω, με αυτά φτιάχνω ένα πολύ ωραίο φωτιστικό ή ένα άλλο μπιμπελό. Αυτά είναι δέρματα τα οποία έχουν περισσέψει από τα πατρόν που έχουμε βάλει πάνω στο δέρμα για να κόψουμε. Στην ουσία εδώ βλέπουμε ότι αν θέλουμε δεν πετάμε και τίποτα από το δέρμα. Ναι. Αντίστοιχα θα μπορούσε να σας τα φέρει κάποιος και να τα αξιοποιήσετε σε ένα design παπουτσιού. Βέβαια. Είναι θέμα να σου έρθει η έμπνευση για ένα σχέδιο και με βάση αυτό να εμπνευστείς, να σκεφτείς και να φτιάξεις ένα σχέδιο το οποίο θα προσαρμόσεις το συγκεκριμένο κομμάτι. Στο Μεσογειακό Βορρά, οι ευρωπαϊκές πόλεις δηλαδή, έχουν προχωρήσει σε μεθόδους οι οποίες είναι προηγμένες τεχνολογικά, κάτι που δεν διαθέτει ο Μεσογειακός Νότος. Από την άλλη πλευρά, ο Μεσογειακός Νότος μπορεί να δίνει μεθόδους που έχουν ξεχαστεί ιστορικά. Και αυτή η ανταλλαγή δίνει προοπτικές και σκέψεις οι οποίες μπορεί να εμπνεύσουν την τεχνολογία που έχει αναπτύξει ο Μεσογειακός Βορράς. Το Innova είναι ένα πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δημιουργείται στην κατεύθυνση NECBCMED. Στόχο έχει να προωθήσει την ανακύκλωση, δηλαδή το upcycling, στην κατεύθυνση των δημιουργικών επιχειρήσεων. Η δημιουργικότητα έχει να κάνει με τις εφαρμοσμένες τέχνες καταρχήν, σχετικά με το ρούχο, με το δέρμα και τα παραγωγά του, αργυροχρυσοχοΐα. Συνήθως μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες πράγματι αποτελούν ένα νήμα μεταξύ του παρελθόντος, του παραγωγικού παρελθόντος, το οποίο είχε το κέντρο της Αθήνας, φτάνοντας μέχρι το σήμερα. Η πραγματικότητα είναι ότι το κέντρο της Αθήνας δεκαετίες πριν αποτελούσε την καρδιά της ελληνικής
βιοτεχνίας. Καθώς περνούσαν οι δεκαετίες, υπήρξε μία μετεξέλιξη του κέντρου της Αθήνας από έναν τόπο μεταποιητικής δραστηριότητας και εμπορίου σε μεγάλο βαθμό και τη θέση του πήραν δραστηριότητες που έχουν να κάνουν κυρίως με την αναψυχή και τον τουρισμό. Πάρα πολλές από αυτές τις μικρές επιχειρήσεις παρέμειναν ανθεκτικές και ένας από τους λόγους που άντεξαν ήταν ακριβώς αυτή η δυνατότητα της συνεργασίας, των συνεργειών, των δικτυώσεων. Ας πούμε, μου φέραν αυτό το ρολόι το οποίο να το φτιάξω δεν φτιαχνότανε και μου ξέμεινε. Τι να το κάνω, στα σκουπίδια δεν το πετάω. Υπάρχουν εταιρείες, άνθρωποι, σχεδιαστές, δημιουργοί, οι οποίοι έχουν την ιδέα και παίρνουν τα εξαρτήματά τους, τα οποία δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε τίποτα πια, και φτιάχνουν χάντρες, όπως είναι αυτές εδώ, οι οποίες μπορούν να ενταχθούν σε ένα κόσμημα, μπορούν να ενταχθούν σε ένα ρούχο, να χρησιμοποιηθούν. Αυτό που έχει στόχο η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να προσπαθήσει να ξαναφέρει τη χρήση των αντικειμένων χωρίς να παράγει σκουπίδια. 2/3 των εκπομπών προέρχονται από τα υλικά που διαχειριζόμαστε. Επομένως, αν τα υλικά αυτά τα διαχειριστούμε με διαφορετικό τρόπο, αν εξασφαλίσουμε ότι δεν απαιτούνται σε θάλασσες, ωκεανούς και χωματερές, τότε σίγουρα μπορούμε να μειώσουμε ένα μεγάλο μέρος των εκπομπών. Μέσα από αυτό το διάλογο τον ευρωμεσογειακό βελτιώνουμε και την ποιότητα της ζωής μέσα στην πόλη. Δηλαδή βοηθάμε σε μια καλύτερη οργάνωση της παραγωγικής αλυσίδας στα ιστορικά κυρίως κέντρα των πόλεων. Με κατοίκους, με επισκέπτες, με δραστηριότητες και με συνθήκες τέτοιες οι οποίες επιτρέπουν σε ένα παραδοσιακό, ιστορικό εμπροκειμένο κέντρο πόλης να απαντήσει στις σύγχρονες προκλήσεις. Η Ελλάδα έχει την κυκλική οικονομία περισσότερο ανάγκη από τις βιομηχανικές χώρες του Βορρά, γιατί έχει να προστατεύσει ένα απείρως ομορφότερο και πιο ευαίσθητο περιβάλλον και έχει κάθε λόγο να κλείνει κύκλους υλικών εντός της χώρας και να μην εισάγει. Αυτή είναι η πραγματικότητα και αυτό πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Και τα δύο. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω. Ξεκινήσαμε με αυτή την σύντομη προβολή σαν εισαγωγή στον προβληματισμό ο οποίος διατρέχει αυτό το ερευνητικό πρόγραμμα, για το οποίο έχετε ήδη μια σημαντική πληροφόρηση. Θέλω να ευχαριστήσω για την παρουσία όλων εδώ, δηλαδή των φορέων με τους οποίους το Πολυτεχνείο έχει συνυπογράψει σύμφωνα συνεργασίας, τους επιβραβευμένους μικροβιοτέχνες από το Ιστορικό Κέντρο της Αθήνας, τους συνεργάτες μας όλους. Θα παρακαλούσα τον αντιπρίτανή μας, ο οποίος είναι και υπεύθυνος για την έρευνα, τον καθηγητή κύριο Γιάννη Χατζηγεωργίου, να έρθει στο βήμα, και στη συνέχεια την κοσμήτωρα της σχολής μας, η οποία είναι και μέλος της ερευνητικής ομάδας, να καλωσορίσει το κοινό μας εκ μέρους της σχολής αρχιτεκτόνων. Αγαπητοί φίλοι, καλημέρα. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζω στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, στο ιστορικό συγκρότημα της Πατησίτης των Πατησίων και στην ιστορική αίθουσα εκδηλώσεων Καφτατζόγλου. Καταρχήν θα μου επιτρέψετε να αναγνώσω όλους τους συμμετέχοντες από τον εμπορικό κόσμο, να χαιρετήσω την παρουσία του κυρίου Χάρη Μπίσκου από την Εταιρεία Ανάπτυξης και Τουριστικής Προβολής των Αθηνών, τον κύριο Σωτήρη Αντωνίου, τον Γενικό Διευθυντή του Εμπορικού Συλλόγου Αθηνών, τον κύριο Γιώργο Καβαδά της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών και Εμπόρων Ελλάδας, την κυρία Ερατό Μπουκογιάννη και τον κύριο Γεώργιο Σπυρομύριο από το Σύλλογο Αργυροξοχών Ελλάδος. Βρισκόμαστε στους χώρους του μεγαλύτερου τεχνολογικού ιδρύματος της χώρας. Του σημαντικότερου τεχνολογικού ιδρύματος της χώρας, του παλαιότερου και μεγαλύτερου φυσικά.
Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο επικεντρώνεται στην διδασκαλία των νέων μηχανικών και ας μην γελιόμαστε, στην πραγματικότητα η τεχνολογική πρόοδος οφείλεται στους μηχανικούς. Είναι απαραίτητη η επιστήμη των μηχανικών για τεχνολογική πρόοδο. Η τεχνολογική πρόοδος πλέον συμβαδίζει και ενσωματώνει και θέματα της κυκλικής οικονομίας, όπως είναι το αντικείμενο του συγκεκριμένου ερευνητικού έργου. Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο είναι πρωτοπόρο σε θέματα έρευνας, το πλέον πρωτοπόρο στην Ελλάδα. Χαρακτηριστικά αναφέρω ότι στις πρόσφατες κατατάξεις της ΕΘΑΕ το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο σε θέματα τα οποία άπτονται της αριστείας και της έρευνας ήταν πρώτο, με χαοτική διαφορά από τον δεύτερο. Αυτό αποδεικνύεται από την ένταση των ερευνητικών προσπαθειών των ερευνητών του. Χαρακτηριστικά παραδείγματα, με χαρακτηριστικά νούμερα θα μπορούσα να σας αναφέρω παραδείγματος χάρη για το έτος 2022 που τα έργα Horizon, οι εισρωές των έργων Horizon έχουν εκτοξευτεί στα 61,6 εκατομμύρια ευρώ και απασχολούνται μέσω των ερευνητικών έργων που εκτελούνται στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο πληθώρα ερευνητών, φυσικά μελών ΔΕΠ, που αγγίζουν γύρω στους 3.000 και εξ αυτών οι 800 περίπου είναι υπότροφοι. Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο έχει 9 σχολές μηχανικών που καλύπτουν όλες τις ειδικότητες των μηχανικών. Διαθέτει ισχυρό ερευνητικό δυναμικό που βασίζεται στις προσπάθειες των μελών ΔΕΠ και των ερευνητών του και φυσικά εργάζεται σε επίκαιρα επιστημονικά ζητήματα όπως η βιώσιμη ανάπτυξη, το περιβάλλον, η κλιματική αλλαγή και η κυκλική οικονομία. Αναφέρομαι αποκλειστικά και μόνο σε αυτά τα οποία έχουν συσχέτιση με το παρόν με το συγκεκριμένο ερευνητικό έργο. Θέματα κλιματικής αλλαγής και κυκλικής οικονομίας είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα, από ό,τι παρατηρώ, πολύ ψηλά στην ατζέντα των ερευνητών που εκτελούν έρευνα μέσα στους κόλπους του Μετσοβίου. Χαρακτηριστική περίπτωση μπορώ να σας αναφέρω ότι μέσα στο Μετσόβιο και στους χώρους της Σχολής Χημικών Μηχανικών έχουμε μονάδα παραγωγής, πιλωτική μονάδα παραγωγής βιοαερίου, το οποίο παράγεται από τα απόβλητα, τα τροφικά απόβλητα του εστιατορίου. Φυσικά δεν το κάνουμε σε μαζική παραγωγή. Έχουμε υπογράψει ένα σύμφωνο συνεργασίας με το Δήμο Χαλανδρίου στα πλαίσια ενός ερευνητικού προγράμματος, αλλά αυτό είναι χαρακτηριστική περίπτωση της έντασης των ερευνητικών προσπαθειών που εκτελούνται μέσα στο Μετσόβιο. Αναφορικά με το συγκεκριμένο το έργο, να κάνω μια σύντομη αναφορά αφορά την αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης και τον σημαντικό ρόλο της κυκλικής οικονομίας για τους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης. Η ερευνητική ομάδα του MEP με την κεφαλή την κυρία Αυγερινού Κολόγια για το πρόγραμμα το INOMED ερευνά τη συμβολή των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, πολιτιστικής και δημιουργικής οικονομίας στις πρακτικές κυκλικής οικονομίας με σκοπό να υποστηριχθεί η αναβίωση του Αθηναϊκού Κέντρου. Ένα πολύ σημαντικό θέμα. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ το Αθηναϊκό Κέντρο. Πολλές φορές το περπατώ. Και για την επιτυχία του έργου προφανώς είναι πολύ σημαντική η συνεργασία όχι μόνο των επαγγελματιών αλλά και όλων των φορέων εκπρόσωποι των οποίων αυτή τη στιγμή παρίστανται σήμερα. Στο πλαίσιο αυτού του έργου έχουμε υπογράψει σειρά μνημονίων συνεργασίας, όπως με το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος, το Ινστιτούτο Μικρών Επιχειρήσεων της Γενικής Ονομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών και Εμπόρων Ελλάδος, την Εταιρεία Τουριστικής Ανάπτυξης και Προβολής του Δήμου Αθηναίων, τον Σύλλογο Αργυροχρυσοχώων Αθήνας και τον Εμπορικό Σύλλογο της Αθήνας. Είμαστε βέβαιοι ότι η παρουσία όλων εδώ και η ενεργή εμπλοκή του στο συγκεκριμένο έργο θα δώσει καινούργιες κατευθύνσεις με τη δυνατότητα νέων συνεργασιών σε θέματα κυκλικής οικονομίας, τα οποία άπτονται της διατήρησης του περιβάλλοντος, της προστασίας του περιβάλλοντος και της μείωσης της κατανάλωσης πόρων, που προφανώς είναι και αυτά θέματα τα οποία επηρεάζουν σε πολύ μεγάλο αρνητικό βαθμό το περιβάλλον φυσικά, αλλά και γενικότερα την οικονομία της χώρας. Τέλος, να αναφέρω ότι στο πλαίσιο του συγκεκριμένου έργου δόθηκε η δυνατότητα βράβευσης, δηλαδή από το ίδιο το έργο,
βραβεύτηκαν και πολύ, πολύ σημαντικό επιχειρήσεις σε θέματα, δεν πρόκειται να τις αναφέρω. Νομίζω, κυρία Κολόνια, όπως είπατε προηγουμένως, θα κάνω και μια παρουσίαση. Κάθε μία θα γίνει παρουσίαση κάθε μία από αυτές τις επιχειρήσεις. Απλώς θα πω ότι στις θεματικές περιοχές των καινοτόμων πιλωτικών προϊόντων σε θέματα καινοτομίας και σε διασυνοριακά προγράμματα καθοδήγησης συνολικά θα παραβευτούν 6 επιχειρήσεις. Να σας καλωσορίσω ακόμη μια φορά στους χώρους του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, να ευχηθώ, να δώσω συγχαρητήρια στην κυρία Κολόνια για την πολύ πολύ μεγάλη προσπάθεια, αλλά και ταυτόχρονα τα δείγματα εξωστρέφειας τα οποία εντόνως έχει αναδείξει σε όλη αυτή τη διαδρομή. Μπορώ να το πιστοποιήσω προσωπικώς αυτό. Και ξέχασα να χαιρετήσω ιδιαίτερα την Κοσμήτωρα της Σχολής Αρχιτεκτόνων, η οποία όχι μόνο εμπλέκεται στο έργο, αλλά είναι και ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες της αναβίωσης και της αναβάθμισης του χώρου στον οποίο βρισκόμαστε σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλούσα την καθηγήτρια κυρία Ειρήνη Κλαπατσέα, η οποία είναι και μέλος της ομάδας, να μας καλωσορίσει εκ μέρους της Σχολής Αρχιτεκτόνων. Να πω 2 λόγια ότι η βασική ερευνητική ομάδα αποτελείται από την κυρία Κλαπατσέα, εκτός από μένα, την κυρία Κλαπατσέα, τον καθηγητή, τον Ματθαίο Παπαβασιλείου, τον Δημήτρη Σούντρη από τους μηχανικούς υπολογιστών και μία πλειάδα υποψηφίων διδακτόρων και άξιων συνεργατών ερευνητών, να μην τους απαριθμίσουμε γιατί είναι αρκετοί. Να πούμε ότι το ερευνητικό πρόγραμμα στηρίζεται από 2 τομείς της Σχολής Αρχιτεκτόνων, τον τομέα πολεοδομίας και χωροταξίας, τον τομέα αρχιτεκτονικού σχεδιασμού και από τη Σχολή Μηχανικών Υπολογιστών. Η κυρία Κλαπατσέα και στη συνέχεια... Καλημέρα σε όλες και όλους. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου, με ιδιαίτερη συγκίνηση, σε αυτή την αίθουσα. Ήδη ο αντιπριτανής μας είπε το πόσο σημαντική και συμβολική είναι η συνάντησή μας σε αυτήν ακριβώς την αίθουσα, για την οποία έχουμε κάνει σοβαρή προσπάθεια και ο αντιπρίτανης κ. Χατζηγεωργίου, έτσι ώστε να μπορούμε να φιλοξενούμε τέτοιου είδους συναντήσεις, εκεί δηλαδή που συναντιέται το Δημόσιο Πανεπιστήμιο, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και η Σχολή Αρχιτεκτόνων, με την παραγωγή και την δημιουργικότητα, με έναν τέτοιο τρόπο ο οποίος προάγει όχι μόνο την επιστημονική γνώση, αλλά και την, θα έλεγα, κοινωνική διάσταση της επιστήμης και προφανώς την οικονομική της διάσταση, παράλληλα δε με την περιβαλλοντική διάσταση, η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική και αποτελεί ένα πυλώνα που θεραπεύει μεταξύ πολλών άλλων η Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Η συγκίνηση έγκυται στο γεγονός ότι θα σας μιλώ σήμερα, πάρα πολύ σύντομη θα είμαι, με την διπλή ιδιότητα αυτή της νεοεκλεγής σας Κοσμήτωρος της Σχολής Αρχιτεκτόνων, αλλά ταυτόχρονα ως μέλος της ερευνητικής ομάδας ενός πολύ ενδιαφέροντος καινοτόμου ερευνητικού προγράμματος ευρωμεσογειακού. Και πραγματικά κοιτάζοντας το τέλος πια αυτού του ερευνητικού προγράμματος, νομίζω ότι μπορώ να πω με μεγαλύτερη σιγουριά ότι ανήκει σε αυτή την ερευνητική δραστηριότητα της Σχολής Αρχιτεκτόνων, όπου με έναν πολυσχηδή τρόπο απαντά σε πολλά και διαφορετικά προβλήματα μιας σύγχρονης πραγματικότητας του ιστορικού κέντρου της Αθήνας,
μέσα στο οποίο άλλωστε βρισκόμαστε και αυτή τη στιγμή. Ο τρόπος λοιπόν με τον οποίο διασταυρώνονται τα ζητήματα της κυκλικής οικονομίας, της καινοτομίας, της παραγωγής και ιδιαιτέρως της δημιουργικότητας, μέσα σε ένα βεβαρημένο, με εισαγωγικά ή χωρίς, αλλά εξαιρετικά ενδιαφέρον πολιτισμικά, κοινωνικά, οικονομικά, ιστορικό κέντρο της Αθήνας, το οποίο μεταλλάσσεται συνεχώς και συστηματικά, τουλάχιστον την τελευταία 15ετία, για την οποία άλλωστε έχουμε και πολύ συγκεκριμένα στοιχεία από την ερευνητική μας δράση μέσω αυτού του προγράμματος. Νομίζω ότι αποτελεί προστιθέμενη αξία και για τη Σχολή Αρχιτεκτόνων, αλλά και για το ίδιο συνολικά το Ίδρυμα, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Δεν θα επαναλάβω τίποτα από όσα ήδη ανέφερε ο αντιπριτανής μας ή από όσα αντιστοίχως είπε η κυρία Βιερινού, η ομότιμη καθηγήτριά μας, που την ευχαριστούμε επίσης για το γεγονός ότι σε αυτή τη μακρόχρονη πορεία ερευνητική, διδακτική, βρισκόμαστε σήμερα εδώ ελπίζοντας και θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε ως Σχολή Αρχιτεκτόνων, ώστε τα πορίσματα αυτού του ερευνητικού έργου να μπορέσουν στη συνέχεια να αποτελέσουν πηγή έμπνευσης αλλά και εφαρμογής τόσο για την επιστημονική κοινότητα, αλλά κυρίως για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, για το Δήμο της Αθήνας, για όλους τους φορείς, εκπρόσωποι των οποίων βρίσκεστε σήμερα μαζί μας και σας ευχαριστούμε θερμά για αυτή την ανταπόκριση, ακριβώς γιατί πιστεύουμε ότι η ανάταξη ενός βεβαρημένου αστικού περιβάλλοντος, αλλά ταυτόχρονα πολιτισμικά φορτισμένου, μπορεί να αποτελέσει ένα σύγχρονο κλειδί μέσα στο οποίο πράγματι η δημιουργικότητα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων θα μπορούσε, ενσωματώνοντας πρακτικές κυκλικής οικονομίας, να συμβάλλει όχι μόνο στην οικονομία, αλλά ταυτόχρονα στην κοινωνία και στην ποιότητα του αστικού περιβάλλοντος και του κτηριακού αποθέματος που διαθέτει. Ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέρους της Σχολής Αρχιτεκτόνων όλους τους συναδέλφους που συμμετέχουν σε αυτό το ερευνητικό πρόγραμμα, τους συναδέλφους καθηγητές, αλλά και όλα τα μέλη της ερευνητικής ομάδας, τα οποία εκπονούν τις διδακτορικές τους διατριβές, ενώ κάποιοι ήδη από αυτούς έχουν ολοκληρώσει αυτό το στάδιο των σπουδών τους, παρακολουθώντας και δουλεύοντας μέσα από την ερευνητική δραστηριότητα τη συγκεκριμένη, αλλά και άλλων ερευνητικών προγραμμάτων της σχολής. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, πριν περάσω σε μια πολύ σύντομη παρουσίαση, μόλις μπορέσουμε να ετοιμάσουμε, γιατί θέλω να ευχαριστήσω την Πριτανία μας και ειδικά τον κύριο Χατζηγεωργίου, γιατί το χρονικό διάστημα κατά το οποίο προσπαθούσαμε να προχωρήσουμε το πρόγραμμα αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο λόγω των συνθήκων. Και όπως επίσης θέλω να ευχαριστήσω και όλους τους φορείς και τους συνεργαζόμενους μικροβιοτέχνες που βρίσκονται και σήμερα μαζί μας, γιατί περάσαμε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή, κατά τη διάρκεια της οποίας δεν μπορούσαμε να αναπτύξουμε την ερευνητική μας δραστηριότητα ακριβώς με τον τρόπο που θα θέλαμε. Λοιπόν, η παρουσίαση είναι σύντομη. Δεν έχουμε στόχο να παρουσιάσουμε τόσο πολύ αναλυτικά το ερευνητικό αυτό πρόγραμμα, για το οποίο σας έχουμε ενημερώσει αρκετές φορές, έχουμε συζητήσει αρκετές φορές, ήδη ακούσατε τα γενικότερα θέματα και από τον Αντιπρίτανη αλλά και από την κυρία Κλαπατσέα. Θέλω να εστιάσουμε κυρίως στο γεγονός της σημερινής συνάντησης και επίσης
το γιατί κάνουμε αυτή τη συνάντηση. Αυτή στην πραγματικότητα είναι μια συνάντηση εργασίας, μέσα από την οποία θέλουμε να αναδείξουμε την έννοια αυτού που λέμε clustering, δηλαδή της συνεργασίας την οποία συγκροτούμε για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το πρόγραμμα το οποίο έχουμε σκεφτεί. Έτσι, για να θυμηθούμε, αυτό το πρόγραμμα για το οποίο συζητάμε αφορά στην χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση στα πλαίσια της ευρωμεσογειακής συνεργασίας. Εντάσσεται στο στόχο που αφορά την τεχνολογία και την καινοτομία. Έχει έναν υψηλό προϋπολογισμό, τον οποίο μοιραζόμαστε με 7 εταίρους και 7 πόλεις γύρω από τη Μεσόγειο, όπως βλέπετε εδώ στο κάτω μέρος της διαφάνειας αυτής. Εκτός από την Αθήνα είναι το Πράτο της Ιταλίας, το Παλέρμο της Ιταλίας, η Τίνιδα της Τινησίας, η Παλαιστίνη με 2 πόλεις, την Αμπλούς και τη Χεβρώνα, και η περιοχή Ιρμπίτ της Ιορδανίας. Συμμετέχουν 5 μεσογειακές πόλεις, χώρες. Ο γενικός μας στόχος είναι να διαμορφωθεί μια στρατηγική για τις μεσογειακές πόλεις μέσα από τη λειτουργία των πολιτιστικών και των δημιουργικών μικρομεσαίων επιχειρήσεων, οι οποίες δημιουργούν τοπικά επίκεντρα, δηλαδή συσπυρώσεις, συγκεντρώσεις, οι οποίες λειτουργούν γύρω από την κεντρική ιδέα της κυκλικής οικονομίας και συμμετέχουν αυτές οι επιχειρήσεις είτε σε διασυνοριακά δίκτυα καινοτομίας και φυσικά σκοπεύουν στην προώθηση της αστικής και της κοινωνικής ένταξης. Έχει δηλαδή και έντονο κοινωνικό περιεχόμενο. Τα αποτελέσματα τα οποία περιμένουμε είναι προφανώς οι συνέργειες σε τοπικό και διασυνοριακό επίπεδο, η πρόσβαση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στην καινοτομία για την παραγωγή νέων προϊόντων και επιχειρηματικών μοντέλων, στο πνεύμα πάντα της κυκλικής οικονομίας, και φυσικά να προωθηθεί η κοινωνική δέσμευση στο τοπικό επίπεδο για τη διαμοιρασμένη οικονομία και τη συνεταιριστική επιχειρηματικότητα, την κοινωνική ένταξη και την πολιτική ισότητα των φύλων. Σήμερα συζητάμε ακριβώς για την οργάνωση αυτή της κοινωνικής και οικονομικής συμμαχίας, το clustering δηλαδή όπως θέλουμε, στο κέντρο της Αθήνας. Του έχουμε δώσει ένα μότο, ένα τίτλο αυτού του πράγματος. Είπαμε ότι μιλάμε για την Αθήνα και τους κύκλους της δημιουργικότητας μέσα στην Αθήνα. Γιατί αυτό? Γιατί στο ιστορικό κέντρο δραστηριοποιούνται παραδοσιακές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά πρόσφατα και σύγχρονοι νέοι δημιουργοί, οι οποίοι συνεργάζονται και θέλουμε να προωθήσουμε αυτή τη συνεργασία στα πλαίσια ενός κυκλικού συμπλέγματος, μέσα από το οποίο προωθούμε την κυκλικότητα, έτσι ώστε να προωθηθεί και να εγκαθιδρυθεί η ανθεκτικότητά τους στα νέα οικονομικά περιβάλλοντα, στις νέες απαιτήσεις. Για το σκοπό αυτό χρησιμοποιούμε έξυπνα εργαλεία, τα οποία σχεδιάσαμε εδώ στο Πολυτεχνείο μας και για το οποίο θα προτιμούσα να μιλήσει ο κύριος Παπαβασιλείου με 2 λόγια. Μπορώ και εγώ βέβαια να σας πω ποια είναι η κεντρική ιδέα. Τα βλέπετε τόσο στις εικόνες της προβολής αυτής, αλλά και τα βλέπετε εδώ κοντά. Η κεντρική ιδέα είναι ότι σε κάποιους κάδους ορισμένες επιχειρήσεις να αποθέτουν τα απόβλητα από τις εργασίες τους και μέσα από ένα μήνυμα το οποίο στέλνει ο κάδος σε μια πλατφόρμα ηλεκτρονική την οποία έχουμε δημιουργήσει, ειδοποιείται ένα κινητό τηλέφωνο το οποίο ενεργοποιεί τον φορέα του ποδήλατου, το οποίο περνά και τα συγκεντρώνει και τα προωθεί σε ένα άλλο σημείο όπου πραγματοποιείται αυτό που είπαμε ανακύκλωση, δηλαδή η μεταποίησή τους σε νέα προϊόντα τα οποία μπορούν να σταθούν στην αγορά. Ενδεικτικά εδώ μπορείτε να δείτε τη χάραξη των διαδρομών που θα μπορούσε να επιτελέσει το ποδήλατο το οποίο έχουμε φτιάξει, με τους κάδους όπου συγκεντρώνονται τα υλικά αυτά. Έχουμε επιλέξει συγκέντρωση πλαστικών, δερμάτων, ίσως και υπολειμμάτων από τις εργασίες των αγιοξοχών, οι οποίοι έχουν μια πολύ ισχυρή παρουσία, θα λέγαμε, στο ιστορικό κέντρο και
Είναι μια επιχειρηματική ομάδα η οποία επιδεικνύει μια πολύ μεγάλη ανθεκτικότητα παρά την κρίση και παρά τον ανταγωνισμό από τα εισαγόμενα προϊόντα. Έτσι λοιπόν οι κύκλοι της δημιουργικότητας στο Ιστορικό Κέντρο της Αθήνας ενισχύουν την ανθεκτικότητα των δραστηριοτήτων αυτών και τη βιωσιμότητα της πόλης. Αντίστοιχες βέβαια δυνατότητες και ενέργειες έχουν πραγματοποιήσει και οι υπόλοιπες πόλεις που συμμετέχουν στο δίκτυό μας. Εδώ το clustering, δηλαδή αυτή η συγκέντρωση και η κυκλική οργάνωση την οποία δημιουργούμε, αποτελείται από ορισμένους συντελεστές, από τους επιχειρηματίες, τους μικρομεσαίους δημιουργικούς και κυκλικούς επιχειρηματίες, από τις επιχειρήσεις στις οποίες έχουμε δώσει αυτό το βραβείο από τις διαδικασίες του προγράμματος και μέσω του ειδικού λογαριασμού έρευνας, αναφορικά με καινοτόμα πιλωτικά προϊόντα. Έχουμε εδώ την κυρία Θάνου και την ομάδα Κίζη Δελιγιάννη, τα βραφεία καινοτομίας με την αγορά νέου εξοπλισμού που έχουμε αναθέσει στην κυρία Μουδίλου και στην κυρία Πιτσάκη, και τα διασυνοριακά προγράμματα καθοδήγησης, τα οποία είναι εξόχως σημαντικά, τα οποία έχουμε αναθέσει στην κυρία Μπουκογιάννη και στην Κοτέχια Τίτη, την κυρία Κοτέχια Τίτη. Λοιπόν, εδώ ειδικά αυτά τα προγράμματα σκοπεύουν στην απόκτηση νέων επιστημονικών και τεχνολογικών γνώσεων, στην προώθηση των δημιουργικών σχημάτων, σε επιχειρηματικά σχέδια. Περιμένουμε δηλαδή μια σειρά από προτάσεις, οι οποίες μπορεί να βοηθήσουν αυτές τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις να βελτιώσουν τη λειτουργία τους, τη συνεργατικότητά τους, την επικοινωνία τους και τη διασύνδεσή τους με επιχειρήσεις οι οποίες βρίσκονται και έξω από τη χώρα μας. Εδώ πρέπει να πούμε ότι όλη αυτή η προσπάθεια ολοκληρώνεται με τους φορείς τους οποίους έχουμε την τιμή να έχουμε και σήμερα μαζί μας, το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο της Αθήνας, με τον κύριο Καβαδά και το επιτελείο του, την Εταιρεία Ανάπτυξης και Τουριστικής Προβολής που εκπροσωπείται από τον κύριο Μπίσκο, τον Εμπορικό Σύλλογο της Αθήνας, με τον οποίο έχουμε μία μακρόχρονη, σχεδόν 20ετή συνεργασία, αλλά και με τη ΓΕΣΕΒΕ επίσης, με τον κύριο Αντωνίου εδώ, τη Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματικών και Βιοτεχνών. Με συγχωρείτε, έκανα ένα λάθος πριν. Το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο εκπροσωπείται από τον κύριο Κομινό, που ήρθε πριν από λίγο, και η Γενική Συνομοσπονδία, η ΓΕΣΕΒΕ δηλαδή, με τον κύριο Καβαδά και το επιτελείο του, και το Σύλλογο Αργυροχρυσοχών, που είναι εδώ οι εκπρόσωποι του. Λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω περισσότερο εγώ. Νομίζω ότι το λόγο θα πάρουν οι επιβραβευμένες επιχειρήσεις να μας παρουσιάσουν τις προτάσεις τους, γιατί αυτό έχει και πολύ μεγάλη σημασία για να έχουμε τις γνώμες σας, αλλά και την ολοκλήρωση αυτής της διαδικασίας. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω μήπως ο κύριος Καβαδάς θέλει να πει κάτι ή ο κύριος Κομνηνός αργότερα. Ευχαριστώ λοιπόν. Κλείνω αυτή την παρουσίαση. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τους φορείς, τις επιχειρήσεις οι οποίες συμμετέχουν έχουν επιβραβευτεί και είναι και παρόντες και παρούσες εδώ. Γεια σας και από μένα, καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που είχαμε να επιλεγούμε σε αυτό το πρόγραμμα. Ονομάζομαι Σπύρος Κίζης. Μαζί με την κυρία Δελιγιάννη, η οποία δεν μπόρεσε να έρθει σήμερα, έχουμε ιδρύσει τα LOCOOL. Τι είναι τα LOCOOL? Είναι η σύντμηση των λέξεων Local Culture. Ακούγομαι καλύτερα τώρα? Αυτή την προσπάθεια την ξεκινήσαμε πριν από μερικά χρόνια. Πρόκειται για ένα εγχείρημα το οποίο έχει σαν στόχο να φέρει κοντά
παλιά επαγγέλματα τα οποία χάνονται στη χώρα μας, βιοτεχνίες, εργαστήρια που δουλεύουν την κεραμική, που δουλεύουν το καλάμι, το σίδερο, πράγματα τα οποία έχουμε ξεχάσει ότι φτιαχνόντουσαν στη διπλανή πόρτα και συνήθως τα προμηθευόμαστε μέσω της βιομηχανίας. Το background μας είναι και σχετικό και άσχετο. Εγώ είμαι βιομηχανικός σχεδιαστής, είμαι μηχανικός σχεδιασμού προϊόντων, έχοντας μία σπουδή και στο κομμάτι το καλλιτεχνικό, στο Art College στο Εδιμβούργο. Η κυρία Δελιγιάννη από την πλευρά της ασχολείται με την επικοινωνία και το branding, αλλά είναι και κεραμίστρια. Οπότε αυτή η ένωση μας έχει οδηγήσει σε αυτή την προσέγγιση, δημιουργώντας αυτή την εταιρεία. Αυτό το οποίο ξεκίνησε όλη αυτή την προσπάθεια ήταν ένα project που δημιουργήθηκε κατά τη διάρκεια του μεταπτυχιακού μου, το οποίο είχε σαν στόχο να ενώσει ένα τμήμα της αγροτικής παραγωγής της Ελλάδας με το κομμάτι της βιοτεχνίας στην Ελλάδα και γιατί όχι της βιομηχανίας στην υπόλοιπη Ευρώπη. Αυτό το οποίο έγινε ουσιαστικά, δεν θα μακρηγορήσω σε σχέση με αυτό, ήταν ότι προμηθευτήκαμε τμήματα από γαϊδουράγκαθα, τα οποία αναμίξαμε με κάποιες βιολογικές ρητίνες για να φτιάξουμε ένα υλικό το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιείται με βιομηχανικό ή βιοτεχνικό τρόπο. Αυτό έγινε σαν case study κατά τη διάρκεια του μεταπτυχιακού μου και μετά από πλέον 10 χρόνια έχουμε καταφέρει να βρούμε τον τρόπο να το παραγάγουμε σε μικρές ποσότητες, σε δεκάδες δηλαδή, γι' αυτό μιλάω για βιοτεχνία και για βιομηχανία, φτιάχνοντας αντικείμενα και έπιπλα. Ξεκινώντας λοιπόν από αυτό, το οποίο μας απέφερε και κάποια βραβεία και μια πρώτη δημοσιότητα γύρω από την προσπάθειά μας, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε μια προσπάθεια όπου θα απευθυνόμασταν σε local makers, κυρίως σε τεχνίτες δεύτερης γενιάς, οι οποίοι πληρούν τις προδιαγραφές που βλέπουμε πολύ συχνά ότι είναι το παιδί το οποίο πήρε το συντηρουργείο του πατέρα του, έχοντας όμως γνώση των σύγχρονων τεχνολογιών, κατάφερε να κάνει το επόμενο βήμα. Συνεπώς, εμείς προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις τεχνικές, δημιουργώντας έπιπλα και αντικείμενα σύγχρονης αισθητικής, τα οποία θα μπορούσε κανείς να δει πλέον σε όλη την Ευρώπη, είτε έχει τις αναφορές του σε κάποιο σκανδιναβικό σχέδιο, είτε σε αισθητική η οποία είναι πιο κοντά στη Μεσόγειο. Αλλά το βασικό χαρακτηριστικό είναι να είναι καλής ποιότητας και να έχει παραχθεί είτε με τα χέρια, είτε σε μικρή κλίμακα χρησιμοποιώντας σύγχρονες τεχνολογίες. Αντίστοιχα παραδείγματα, τα κεραμικά. Έχουμε φτιάξει κάποιες συλλογές κεραμικών με παραδοσιακές μεθόδους. Ο τρόπος που χειριζόμαστε το bended plywood, το λυγισμένο κόντρα πλακέ, πάλι στο κομμάτι του επίπλου. Το μάρμαρο. Είναι πλέον μετρημένοι στα χέρια οι άνθρωποι στην Αττική, οι οποίοι επεξεργάζονται το μάρμαρο με τα χέρια τους. Και αυτό μας φέρνει και στη σημερινή μας συνάντηση, γιατί ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόκληση για μας να δούμε τι θα μπορούσαμε να κάνουμε στο πνεύμα αυτής της εταιρείας, χρησιμοποιώντας τη φύρα προκειμένου από τα εργαστήρια αργυροχρυσοχοΐας που βρίσκονται στο εμπορικό τρίγωνο. Όντας και εμείς παιδιά τα οποία ζούμε στο κέντρο της Αθήνας, το σπίτι μας, το εργαστήριό μας, η ζωή μας όλη είναι στο κέντρο, είναι στην Πλάκα και στο Κουκάκι, ξεκινήσαμε μια προσπάθεια για να δούμε πώς μπορούμε να ενώσουμε αυτούς τους δύο κόσμους. Το κομμάτι το οποίο μας τράβηξε περισσότερο το ενδιαφέρον είναι τα ερηνίσματα τα οποία δημιουργούνται κατά τη διάρκεια επεξεργασίας των μετάλλων, είτε στο κομμάτι των κοσμημάτων, είτε σε μεγαλύτερης κλίμακας, τα οποία συνήθως οι μεγάλες εταιρείες ανακύκλωσης εσφαλμένα θεωρούν ότι δεν μπορούν να ανακυκλωθούν. Πρόσφατα διαβάσαμε κάποια άρθρα τα οποία μας έδειξαν ότι υπάρχει τρόπος ανακύκλωσης, αλλά οικονομικά δεν είναι εξαιρετικά βιώσιμος. Συνεπώς, είναι προτιμητέο μέχρι στιγμής απλά να πετιούνται. Περνάω λίγο στο κομμάτι που σας ανέφερα πριν, ότι το άλλο μισό της ομάδας μας ασχολείται με την κεραμική.
Κάτι λοιπόν το οποίο μας έχει τριγκάρει πάρα πολύ είναι τα ιαλώματα που προκύπτουν στην κεραμική τέχνη και πώς αυτά δεν μπορεί κανείς να τα προβλέψει παρά μόνο μέσα από τον πειραματισμό, τη δοκιμή και το αποτέλεσμα. Θέλοντας λοιπόν να πετύχουμε κάποιες υφές που δεν έχουμε ξανασυναντήσει, η ιδέα ήταν να αναμίξουμε την φύρα που θα προμηθευόμαστε από αυτά τα εργαστήρια, προσπαθώντας να δούμε τι θα εμφανίσει. Οπότε, ο στόχος ήταν ο σχεδιασμός ενός αντικειμένου, ο οποίος θα είναι ίδιος στην παραγωγή του, θα βγουν αντίτυπα που στο κομμάτι του πυλού θα είναι ολόιδια, όμως θα διαφοροποιούνται κάθε φορά από τα μέταλλα τα οποία θα μπαίνουν μέσα στο ιάλωμα. Ξεκινήσαμε λοιπόν κάποιες δοκιμές, κυρίως με σκόνη χαλκού που ήταν η πιο εύκολη να προμηθευτούμε στα πρώτα στάδια, μιας και τώρα παίρνει και μπρος όλο το κομμάτι αυτό της συλλογής των απορριμμάτων. Και οι πρώτες δοκιμές μας έδωσαν κάποια πολύ ενδιαφέροντα κατά τη γνώμη μας αποτελέσματα, κυρίως στο επίπεδο του χρωματισμού, καθώς από τη διαφορά που προέκυπτε στην θερμοκρασία των καμινιών στο δεύτερο ψήσιμο, δηλαδή κατά τη διάρκεια του ιαλώματος, βγαίνανε διαφορετικές ματιέρες. Όπως σας είπα, εγώ προέρχομαι από ένα background μηχανικού, οπότε δεν μπορούσα να το αφήσω όλο αυτό χωρίς να μπει και λίγο geeking μέσα. Οπότε προσπαθήσαμε να ενσωματώσουμε μέσα και τις σύγχρονες τεχνολογίες της κεραμικής. Είναι αρκετά δημοφιλές τα τελευταία χρόνια, αρκετά δημοφιλή στα τελευταία χρόνια προσέγγιση των κεραμικών μέσω της διάστατης εκτύπωσης. Οπότε εμείς σχεδιάσαμε ένα βάζο σαν πρώτο case study, το οποίο θα έχει μια εξαιρετικά οργανική φόρμα, οπότε θεωρητικά θα μπορούσε να είναι κάτι που θα έχει φτιάξει ένας κεραμίστας τυχαία με τα χέρια του. Στην πραγματικότητα όμως προέρχεται από μια πολύ συγκεκριμένη μελέτη μέσω του υπολογιστή, για να δούμε ότι αυτό το πράγμα το οποίο τυπώνεται σε layers θα μπορεί να σταθεί, να ψηθεί και στη συνέχεια να γίνει η πρόσμιξη με τα μέταλλα που προανέφερα. Αυτό είναι το πρώτο πρωτότυπο χωρίς να έχει πρόσμιξη μετάλλων μέσα, οπότε αναμένουμε στα επόμενα στάδια αυτού του εγχειρήματος να δούμε τι θα βγει. Και αν όλα πάνε goes south που λέμε, αν δεν μας πετύχει, γιατί πάντα υπάρχει αυτή η πιθανότητα στον τρόπο που δουλεύουμε, να δούμε ότι τελικά αυτό που ελπίζαμε ότι θα προκύψει από αυτή την πρόσμιξη να μην είναι ok. Έχουμε ένα δεύτερο, ένα plan B στο μυαλό μας, το οποίο είναι η πρόσμιξη των ρινισμάτων με κάποιες ρητίνες νερού που χρησιμοποιούμε τα τελευταία χρόνια για να φτιάχνουμε αντικείμενα, που αυτά δίνουν μια τέτοια ιδιαίτερη ματιέρα όταν αφού ανακατευτούν βυθιστούν μέσα σε υδροχλωρικό οξύ. Οπότε το οξύ διαβρώνει όλο το υλικό εκτός από τα μέταλλα. Οπότε είναι σαν να αναδεικνύεται μεταφορικά έτσι αυτό το οποίο χάθηκε από ένα προηγούμενο επάγγελμα. Αυτά από εμένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κίζη και τώρα οι κυρίες Θάνου θα μας παρουσιάσουν ένα επίσης πολύ ενδιαφέρον, μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση. Κλείστε το και να μπορέσετε. Γεια σας. Είμαι η Πολυξένη Θάνου και είμαι χημικός μηχανικός και συνεργαζόμαστε με την Ιωάννα Θάνου, είναι αρχιτέκτονας μηχανικός. Ναι, είμαι αρχιτέκτονας μηχανικός και τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με ένα νέο κλάδο της σωματικής εκπαίδευσης, οπότε, που έχει να κάνει με ένα νέο κλάδο από τη δεκαετία του 60, που δίνει σημασία στο πώς μπορούμε να αντιλήσουμε σοφία από το σώμα μας με κάποιες συγκεκριμένες μεθόδους, και έχουμε αναπτύξει τα τελευταία χρόνια μια προσέγγιση με την Πολυξένη ευρύτερη, το AOM, Architectural Objects and Mindful Movement, αρχιτεκτονικά αντικείμενα και συνειδητή κίνηση. Και σήμερα παρουσιάζουμε την ιδέα μας. Σχεδιάζουμε αντικείμενα σωματικής και οικολογικής ευημερίας στη Μεσόγειο. Έχουμε ήδη ένα αντικείμενο το οποίο έχουμε σχεδιάσει και έχουμε φτιάξει το πρωτότυπό του και μέσω ενός εργαστηρίου και αρχικά από τη διπλωματική της Ιωάννας. Όταν λέμε αντικείμενα σωματικής και οικολογικής ευημερίας, εννοούμε ότι
Υπάρχουν κάποια αντικείμενα που μπορούμε να σχεδιάσουμε κάποια αντικείμενα που μπορούμε να τα έχουμε είτε απλά στο χώρο μας, είτε σε χώρους συγκεκριμένα στούντιο, όπως γιόγκα κτλ. Που ενισχύουν την κοινοτικότητα του ανθρώπινου σώματος. Και εμείς θέλουμε να το κάνουμε αυτό και με έναν οικολογικά συνειδητό σχεδιασμό. Και συγκεκριμένα να αναδειχθεί η σχέση, το πώς υπάρχει και ο νέος όρος ecosomatics, οικολογία και σωματικότητα, και να αναδειχθεί αυτή η σχέση του πώς αν υπάρχει σωματική επίγνωση μπορεί ο άνθρωπος να έχει και μεγαλύτερη επίγνωση για την οικολογία. Ναι, οπότε μέσα από αυτό το πρόγραμμα το ένα αντικείμενο που έχουμε ήδη σχεδιάσει, που είναι στρώματα διημέρευσης, θέλουμε να το παράξουμε αποκλειστικά με τις αρχές της κυκλικής οικονομίας και έπειτα μέσα από τις πρώτες ύλες και από αυτά που μπορεί να μας δώσει το πρόγραμμα, είπαμε να σχεδιάσουμε ένα δεύτερο αντικείμενο που είναι κύλινδροι μασάζ ισορροπίας. Ας μην πούμε καλύτερα για τη σωματική εκπαίδευση και τα λοιπά. Τώρα, σωματικά αντικείμενα, γενικά ως όρος, somatic tools, είναι τα εργαλεία που διευκολύνουν τις κινητικές δραστηριότητες. Και είναι κάποια γνωστά, όπως το Pilates Ball. Ναι, το φαίνεται εκεί. Ωραία, οπότε το πρώτο μας προϊόν που είναι τα στρώματα διημέρευσης ή αλλιώς στρώματα επικοδομητικής ανάπαυσης, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν είτε καθαρά για σωματικές δραστηριότητες, είτε και απλά ως έπιπλα σε ένα χώρο. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε αυτά μέσω της Inomeda App, χρησιμοποιώντας ως γέμισμα περιττά υφάσματα που έχουμε βρει ότι υπάρχουν πάρα πολλά περισσεύματα σε μόδιστρους, ναι. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτά ως γέμισμα, υφάσματα για την επένδυση και συνθετικά υλικά, κλωστές, κουμπώματα κτλ. Οι προμηθευτές μας θα είναι καταστήματα μόδιστρων στο κέντρο της Αθήνας. Έχουμε ήδη από το πρόγραμμα υπάρχουν κάποιοι. Υπάρχει το All Handmade και το Love Cuts που ήδη συνεργάζονται με το Inomeda App και εμείς μετά από μια περιήγηση στο κέντρο της Αθήνας βρήκαμε και το Void Mode και είμαστε και επίσης και δεν έχουμε, για παράδειγμα σήμερα θα έχουμε μια παραλαβή περισσεύματων υφασμάτων με το Void Mode και είμαστε σε επικοινωνία με το Haute Couture επίσης στο κέντρο της Αθήνας. Ναι, έχουμε να πειραματιστούμε γι' αυτό. Τώρα, εδώ βλέπετε επίσης, ας πούμε, κάτω το ροζ είναι το πρώτο πρότυπο που είχαμε φτιάξει από μαλλί. Αυτά μπορούν να συνθεθούν στο χώρο κιόλας. Τώρα, το επόμενο προϊόν που σχεδιάσαμε που θέλουμε να σχεδιάσουμε, το πρόγραμμα δηλαδή μας έδωσε αυτό το έναυσμα, είναι οι κύλινδροι μασάζ ισορροπίας, οι οποίοι μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως εργαλείο αποκατάστασης και βοηθήμα διατατικών ασκήσεων. Οπότε πήραμε ως πρώτη ύλη τα ρολά γύρω από τα οποία τυλίγονται τα τόπια υφασμάτων. Μας δόθηκε αυτή η ιδέα στην αρχή γιατί μας ενημερώσαν μόλις πρώτο ξεκινήσαμε το πρόγραμμα ότι υπάρχει πληθώρα από αυτά τα ρολά τα οποία οι καταστηματάρχες υφασμάτων κάποιες φορές ίσως τα πετάνε. Και ταυτόχρονα σε συνδυασμό υπήρχε μια έμπνευση σε συνεργασία με το Leathercraft στο κέντρο της Αθήνας, όπου υπάρχει ήδη κάδος και τοποθετούνται κομμάτια δέρματος που μένουν από τα πατρόν. Οπότε πώς θα μπορούσαμε να, επειδή συνήθως τα foam rollers είναι συνήθως από πλαστικό και έχουν μια πιο γυμναστηριακή αισθητική, ας το πούμε, αποφασίσαμε να πειραματιστούμε, αλλά έχει και αυτό ένα κομμάτι πειραματισμού για τους επόμενους μήνες που θα είμαστε στο πρόγραμμα. Ναι, τα περισσεύματα δερμάτων θα είναι για την επένδυση των κυλίνδρων. Αυτά νομίζω. Εντάξει, εδώ έχουμε και το δίκτυο τροφοδοσίας, ναι.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να παρακαλέσουμε την κυρία Μπουκογιάννη. Λέγομαι Ντόλη Μπουκογιάννη και εκπροσωπώ μια μικρή ομάδα. Είμαι αργυροχρυσοχός, χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη, φτιάχνω κοσμήματα αλλά από όλα τα υλικά, χωρίς καθόλου προκαταλήψεις για την αξία τους. Οτιδήποτε μπορεί να εμπνεύσει ή να δείξει μια ωραία ιδέα ή ένα ωραίο αποτέλεσμα. Έχω ασχοληθεί αρκετό καιρό με όλο αυτό το project που έχει να κάνει με την κυκλική οικονομία και όλο τα απορρίμματα, τα απόβλητα και όλα αυτά τα πράγματα. Έκανα μια πρόταση η οποία έγινε δεκτή. Απλώς θέλω να σας πω από τώρα, από την αρχή, ότι σε όλο αυτό το πράγμα, επειδή συνέχεια κάναμε την ερώτηση στον εαυτό μας, η οποία έλεγε γιατί το κάνουμε αυτό, και μετά προχωρούσαμε και πάλι λέγαμε γιατί το κάνουμε αυτό, και μετά κάναμε τη βασική ερώτηση πόσο θα πετύχει, αλλά όχι μόνο σαν μια δική μας προσωπική δουλειά, αλλά ως κάτι το οποίο αφορά τον κόσμο, και γενικά όλα αυτά τα θέματα αφορούν τον πλανήτη, όχι μόνο τον κόσμο. Κάθε φορά ξεφεύγαμε λιγάκι από το πολύ προσωπικό, να έρθω να σας πω, ξέρετε, εμείς σκεφτήκαμε αυτή τη λύση που είναι εντάσσεται στην κυκλική οικονομία και θα σας δείξουμε αυτή την πολύ ωραία ιδέα την οποία μπορούμε να παράγουμε. Το σκεπτικό για ποιο λόγο δεν το κάναμε αυτό είναι, δώστε μου ένα λεπτάκι, είναι γιατί μας ανησύχησε πιο πολύ το γεγονός ότι αυτό για να γίνει, να μπορεί να εφαρμοστεί, οποιοδήποτε ήταν το σκεπτικό μας ή η λειτουργία μας, για να εφαρμοστεί και να πάρει μία έκταση, διότι τελικά μόνον αυτό ενδιαφέρει, ήταν να το κάνουμε να είναι πραγματικό και βιώσιμο. Δηλαδή δεν θέλαμε να καταλήξουμε με μια ιδέα που θα έκανε κάτι καλό, παρότι πρέπει να σας πω ότι εντυπωσιάστηκα αυτά δύο που είδα, τα οποία και προσωπικά με ενδιαφέραν πάρα πολύ, αλλά κάτι που θα αφορούσε πιο πολύ και θα αντιπροσώπευε και τη χώρα μας. Δηλαδή είχαμε μέσα μας και πάρα πολύ έντονο την εθνική περηφάνεια, να κάνουμε κάτι. Και γιατί η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία έχει 6.000 χρόνια ιστορία στην αργυροχρυσοκοΐα. Βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, διότι αυτή η τέχνη δεν υποστηρίζεται ουσιαστικά και δεν βοηθιέται. Με όλα αυτά τα προβλήματα και με τους ισχυρούς ανταγωνισμούς που έχει, συνέχεια φθήρεται και καταβάλλεται. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι ένα ορυχείο, από το οποίο βγαίνει ο χρυσός, ο οποίος μολύνει τρομερά το περιβάλλον και ο οποίος επιβαρύνει με παραγωγή διοξιδίου του άνθρακα τον πλανήτη μας. Και γιατί το δείχνω αυτό? Διότι, αν και δεν είναι όλες μας ύλες από εκεί, είναι μια βασικότατη ύλη. Το σκεπτικό μας, καθώς προχωρούσε, εδώ είναι ένα σκουπιδότοπος, όπως βλέπετε, όπου και από εκεί βγαίνουν αέρια τα οποία μολύνουν το περιβάλλον. Εδώ πέρα, εμείς τον εαυτό μας, σαν αργυροχρυσοχόοι, τον βλέπουμε μέσα από τα σκουπίδια μας. Δηλαδή, κάθε μέρα που θα πετάξουμε μια σακούλα σκουπίδια, η οποία πρέπει να σας πω σε αυτό το σημείο ότι δεν έχει να κάνει με τα πολύτιμα υλικά μας, διότι τα πολύτιμα υλικά της τέχνης μας από πάντα στην ιστορία της ανθρωπότητας ήταν πρώτα στην ανακύκλωση λόγω πολυτιμότητας, άρα ποτέ δεν ετέθη πρόβλημα ή ζήτημα να ανακυκλώνεται ο χρυσός. Μπορεί να υπάρχει τρομερή δυσκολία να ανακυκλώνονται τα μη πολύτιμα μέταλλα, όπως αυτά που ακούσατε προηγούμενα, τα οποία δεν συμφέρουν να ανακυκλωθούν σε μικρές ποσότητες. Τα δικά μας όμως, όσο και μικρή να είναι η ποσότητα, ανακυκλώνεται. Όμως έχουμε και εμείς απόβλητα, τα οποία τελικά με κάποιο τρόπο μολύνουν την ατμόσφαιρα. Αυτή η φωτογραφία που σας δείχνω δεν είναι δική μου, γράφει ακριβώς από ποιο blog την έχω πάρει. Και δείχνει πάρα πολύ απλά ποια είναι η linear economy, που έχουμε κάτι που πετάμε στα σκουπίδια, μετά έχουμε κάτι και φτάσαμε στο σημείο να ξέρουμε ότι πριν το πετάξουμε πρέπει να δούμε αν μπορούμε να το ανακυκλώσουμε, το οποίο και η ανακύκλωση έχει αποτύπωμα στη μόλυνση του περιβάλλοντος, και είναι και η κυκλική οικονομία που προσπαθούμε πριν πάει στον κάδο να κάνει όσες βόλτες περισσότερο μπορεί, δημιουργικά, πρακτικά, οτιδήποτε, πριν φτάσει στον κάδο. Λοιπόν, η σκέψη μας λοιπόν ήταν να προσπαθήσουμε όλο αυτό συνέχεια να το σκεφτόμαστε, ώστε η πρόταση να έχει κάτι που ακόμα και εμείς αν δεν τα καταφέρουμε, να μπορέσουν κάποιοι άλλοι ή κάποιοι πολύ μαζί.
Εδώ είναι μια φωτογραφία η οποία δεν ξέρω αν φαίνεται. Περπατώντας στον δρόμο, είδα ένα σπασμένο καθρέφτη ακουμπισμένο. Δεν θα σας πω την απλή κοινοτυπία σαν καλλιτέχνης εντός εισαγωγικών, ότι είδα τον καθρέφτη, τι μπορούμε να κάνουμε με τον καθρέφτη και πώς και το ένα και το άλλο. Όμως είναι ένα αντικείμενο το οποίο από μόνο του συμβολικά αντανακλά και σου λέει χρησιμοποίησέ με. Δηλαδή βλέπεις μέσα από εκεί μπορεί να δεις κάτι άλλο, το οποίο αυτός ο συμβολισμός όμως ισχύει για τα πάντα. Εδώ είναι ένα κουτί μέσα στο οποίο περιέχει παλιά χαλασμένα άχρηστα κοσμήματα, με την έννοια ότι δεν μπορούν πια να πουληθούν, είτε διότι έκλεισε η επιχείρηση, είτε διότι δεν είναι της μόδας πια, για πολλούς λόγους. Επειδή όμως είναι πολύτιμα, είναι χρυσά, συλλέγονται όλα αυτά. Στην πορεία, συγγνώμη, κάνω μια διακοπή. Αυτά είναι όμως τα μπρούτζινα, τα οποία δεν έχουν την ίδια αξία, αλλά και αυτά συλλέγονται και ξαναχρησιμοποιούνται. Τα οποία όλα αυτά λιώνουν μέσα σε ένα καμίνι, το καθένα με διαφορετικό τρόπο και σε διαφορετικές ποσότητες. Και τελικά μπορείς να δημιουργήσεις ένα χρυσό βραχιόλι χειροποίητο φτιαγμένο στο χέρι. Και εδώ θεωρητικά έχεις καταφέρει σε ένα εργαστήριο να κάνεις ανακύκλωση του χρυσού. Λοιπόν, ο χρυσός που χρησιμοποιείται για τα κοσμήματα είναι το 52% της παραγωγής παγκοσμίως του χρυσού. Δηλαδή, από όσο χρυσός παράγεται, το κόσμημα παγκοσμίως χρησιμοποιεί πάνω από το μισό. Το οποίο σημαίνει ότι είναι και από επενδυτικό χρυσό περισσότερο, επενδυτικό εννοούμε αυτά που αγοράζουν και πουλάνε τράπεζες που εμείς δεν ξέρουμε, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, από το χρυσό που χρησιμοποιούνται στα ηλεκτρονικά εργαλεία και μηχανήματα, από το χρυσό που χρησιμοποιούνται σε πάρα πολλές άλλες μορφές, είτε τέχνης είτε τεχνολογίας. Το 52% λοιπόν είναι ο χρυσός. Από αυτό λοιπόν το μεγαλύτερο κομμάτι έρχεται, το 67% έρχεται από την εξόρυξη και το 33% από την ανακύκλωση. Αυτά είναι δεδομένα και έχουν ήδη επιτευχθεί. Οπότε τον έρθω εγώ εδώ να σας πω, ξέρετε, ανακυκλώνω το χρυσό και κάνω αυτό το βραχιόλι, ή θα σας πω τι είναι αυτό, ή κάνω κάτι άλλο, δεν το θεωρώ ότι πραγματικά είναι μια καλή ιδέα, έχουμε προχωρήσει, αλλά δεν είναι εκεί που πρέπει να στοχεύσουμε. Εδώ σας δείχνω μία αλυσίδα, το κομμάτι της το ένα είναι χρυσό και το άλλο είναι σημαίνιο, η οποία έχει βρεθεί σε κουτί που πήγαινε για λιώσιμο, διότι δεν υπήρχε περίπτωση ποτέ να φορεθεί, και μετά από έντονη επιμονή έγινε αυτό το κολλιέ, το οποίο η άλλη πλευρά του είναι ασημένια, άρα με πολύ περιορισμένο κόστος, και αυτό είναι η λέξη επανάχρηση. Δηλαδή έχουμε πάρει αυτό καθεαυτό το αντικείμενο, δεν έχουμε κάνει ανακύκλωση, αλλά έχουμε κάνει ξανά το έχουμε χρησιμοποιήσει σε κάτι άλλο. Με αυτόν τον τρόπο γλιτώνουμε, και ξαναπάμε πάντα συνέχεια στην ερώτηση γιατί το κάνουμε αυτό, γιατί γλιτώνουμε, μου έρχεται συγγνώμη μια αγγλική λέξη, γιατί όλο το διάβασμα έγινε, το emissions, που είναι εντάξει, okay. Και εδώ είναι πάλι το recycle, που κάνεις ανακύκλωση του χρυσού και παίρνεις και κάνεις ως σχεδιαστής εμπνέεσαι από το χρυσό, ο οποίος δεν έχει κακό αποτύπωμα στον πλανήτη, γιατί είναι ανακυκλώσιμος, και κάνεις ένα κόσμημα. Πάμε σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Αυτό είναι ένα ξενοδοχείο στη Σαντορίνη, το οποίο όλα τα σερβίτσια που χρησιμοποιεί είναι αυτής της εταιρείας και αυτής της μάρκας. Λόγω γνωριμίας και όχι κυκλώματος, το οποίο θα μπορούσε να μας είχε φέρει σε επαφή, άρα εντοπίζω το θέμα πώς μπορεί να λειτουργήσει αυτό με την ευρεία γνώση και να έρχονται σε επαφή εργαστήρια και επιχειρήσεις οι οποίες φαινομενικά δεν έχουν καμία σχέση. Εδώ έγινε λόγω προσωπικής γνωριμίας. Όταν άρχισαν να τους πάνε αυτά τα κεραμικά τα οποία πρέπει να πεταχτούν στα σκουπίδια και γίνονται τέτοια κομμάτια, απευθύνθηκαν σε μένα γιατί ξέρανε ότι έκανα τέτοια δουλειά και με ρώτησαν τι μπορώ να κάνω και τους είπα μπορώ να σας κάνω το κρεμαστό για το κλειδί του κάθε δωματίου. Οπότε έγινε με το χαρτάκι του, έγινε με τα πάντα, γράφοντας την ιστορία, έγινε ένα βραχιόλι, το οποίο τελικά αυτό το ξενοδοχείο, ενώ δεν είχε τέτοιο σκοπό, έβαλε και μια βιτρίνα με κόσμημα. Και σταματάμε εδώ και να σας πω ότι έγινε όλο αυτό, το οποίο έγινε και μπορούν να το κάνουν πάρα πολλοί άλλοι. Δηλαδή δεν είναι κάτι που το κάνει ο ένας και το κρατάει, μπορεί να το κάνουν πάρα πολλοί. Δεν είναι όμως αυτό που θα έπρεπε να είναι ακόμα τώρα πια ο στόχος μας. Γιατί δυστυχώς η μόλυνση οδεύει με τεράστια βήματα. Άρα μικρού τέτοιου είδους επεμβάσεις προσωπικά πρέπει να σας πω ότι είναι καλές αλλά δεν αρκούν. Πάμε στα υφάσματα που βλέπω ότι είναι μια πολύ καλή πηγή έμπνευσης. Από τα υφάσματα λοιπόν τα οποία στη δική μας δουλειά απαιτούνται πολύ μικρά κομματάκια που πετιούνται, τα ρετάλια, φτιάχνουμε ένα βραχιόλι ενσωματώνοντας ένα μπρούτζινο τζιτζικάκι,
το οποίο έχει και την ιστορία του, το βραχιόλι τυλίγεται στο χέρι, όπως τυλίγονται όλα αυτά, και έτσι όλα αυτά τα υφάσματα που μπορεί κάποιος να τα πετάξει ή να λυπάται να τα πετάξει, προσέξτε και αυτό, και να τα φυλάει σε κάτι εργαστήρια τα οποία, άμα μπείτε, δεν μπορείτε να περπατήσετε, γιατί ο άλλος ξέρει ότι έχουν αξία όλα αυτά, αλλά δεν υπάρχει κανείς να τα κάνει κάτι, και τα φυλάει, δεν τα ρίχνει στα σκουπίδια. Και αυτό είναι μια ανακύκλωση, ή δεν ξέρω πώς θα το πούμε. Αυτά είναι τα κεραμικά της κεραμίστριας της Μαρίας Μαρίνογλου, αναφέρω το όνομά της, γιατί τα περισσότερα εδώ μέσα είναι δικά της, που μία μέρα τη ρώτησα, συγγνώμη, της λέω, όταν σου χαλάει το καμίνι, τι τα κάνεις, μου λέει, τα πετάω. Οκ. Πάμε παρακάτω, οπότε τα πήρα εγώ τα σπασμένα, λίγο τους έδωσα κάποια φόρμα, άρχισα να τα κάνω βραχιόλια. Και εδώ είναι άλλα κεραμικά από άλλη προέλευση, πάλι βραχιόλια. Όλα αυτά είναι μικρές λεπτομέρειες σε όλο αυτό το upcycling ή recycling, όπως να είναι. Μετά υπάρχει μία άλλη κατηγορία στη δική μας τη δουλειά, η οποία λέγεται αλλαγή χρήσης. Η αλλαγή χρήσης είναι, σου φέρνουν 2 μανικετόκουμπα, τα οποία πρέπει να τα χωρίσουν οικογενειακά και θέλουν να κάνουν 2 δαχτυλίδια. Είναι πολύ δύσκολη δουλειά. Πρέπει να σας πω ότι εδώ πέρα, σε ένα από τα πράγματα που εμείς ζητήσαμε στο πρόγραμμά μας, ήταν να μορφωθούμε περαιτέρω σε καινούριες τεχνικές και σε πολύ λεπτεπίλεπτες τεχνικές, οι οποίες θα μας βοηθήσουν να κάνουμε καλή δουλειά σε αυτό το πράγμα, και να φτιάξει ένα δαχτυλίδι που μετά θα φύγει κάτι, γιατί όλα αυτά πρέπει να μένουν και να γίνονται καλύτερα, όχι απλώς να πεις ότι το έκανες. Και αυτά τα 2 μανικετόκουμπα δημιουργηθήκαν οι σκελετοί τους, οι οποίοι είναι από μπρούτζο. Το μανικετόκουμπα είναι από χρυσό. Αλλά ο πελάτης δεν ήθελε να επενδύσει τόσο πολύ. Τα κάναμε μπρούτζινα, κάναμε τη σχισμή, ενσωματώσαμε και βγήκαν 2 δαχτυλίδια. Δεν φαίνονται εδώ, αλλά φαίνεται πως κρατούνται πάνω. Και έτσι η οικογένεια μοίρασε το θησαυρό και μείναν όλοι ευχαριστημένοι. Χωρίς να λεράσεις τα χέρια σου ή να σπάσεις αυγά, δεν γίνεται καμία δουλειά. Δηλαδή, ό,τι θέλουμε να κάνουμε δεν μπορεί να γίνει έτσι απλά και όμορφα. Όλες αυτές οι διαδικασίες θέλουν κούραση και θέλουν πάρα πολύ δουλειά. Αυτός είναι ο συμβολισμός. Σε όλη την προσπάθεια που κάναμε, που δεν το είχαμε γράψει στην πρότασή μας, αλλά προέκυψε, είναι ότι γκουγκλάροντας δεν βρήκαμε πουθενά πόσο επιβαρύνει το πλανήτης από τις πεταμένες συσκευασίες των κοσμημάτων. Το κόσμημα, επειδή έχει μια ιεροτελεστία, όταν το δίνεις, πρέπει να είναι ωραίο πακέτο. Επειδή είναι μικρό, είναι πάντα πολύ μικρό το πακέτο, και το πρώτο πράγμα που κάνει πάει στα σκουπίδια η σακούλα. Δεν είναι σαν το σούπερ μάρκετ που θα την ξαναχρησιμοποιήσουμε, ούτε από ένα μαγαζί από ρούχα. Όλες αυτές οι συσκευασίες είναι πανάκριβες, έχουν μεγάλο αποτύπωμα, διότι χρησιμοποιούν βαφές, χρησιμοποιούν υφάσματα, κόλλες, ένα σωρό πράγματα, και την πρώτη-δεύτερη φορά πάνε στα σκουπίδια. Ελάχιστοι είναι αυτοί που κρατάνε τα κουτιά τους, είτε γιατί. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Τα πλαστικά που χρησιμοποιούμε στη δουλειά μας, τα μικρά τα σακουλάκια κάτω που βλέπετε, όλα αυτά, αν μπείτε σε όποιο εργαστήριο θα δείτε πάνω από 1000 σακουλάκια, τα οποία δεν έχει γίνει ένα σύστημα και μια επιμόρφωση για να ξαναχρησιμοποιούνται όλα αυτά. Λοιπόν, με συγχωρείτε. Εδώ λοιπόν είναι αυτό για το packaging, πώς όλα αυτά πετάγονται που είναι μέσα στη συσκευασία, πόσο μεγάλες είναι οι ποσότητες, το περισσότερο βέβαια είναι το χαρτί και λιγότερο είναι τα πλαστικά και τα γυάλινα και όλα αυτά. Εδώ έχω κάνει μερικές λέξεις που είναι το reuse, το repurpose, η καινοτομία, είναι όλα αυτά τα πράγματα που αφορούσαν στην πρότασή μας. Εμείς ζητήσαμε βασικά εκπαίδευση, ζητήσαμε να ενημερωθούμε, να μορφωθούμε, χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη, πάνω στην ιστορία του κοσμήματος, να μάθουμε καλύτερα την αναγνώριση των υλικών, αλλά όχι μόνον, και των κοσμημάτων. Δηλαδή, σου έρχεται ένα κόσμο το οποίο θέλεις να το αλλάξεις στη χρήση ή να το ξαναχρησιμοποιήσεις οτιδήποτε. Πρέπει να έχεις πολύ εξειδικευμένες γνώσεις. Δεν μπορείς να κάνεις τις δουλειές όπως να είναι. Μετά μας ενδιαφέρει πολύ η έρευνα των παλαιών τεχνικών, διότι έχουν φοβερές λεπτομέρειες, οι οποίες σε όλο τον κλάδο της δικής μας τέχνη, είτε είναι μπρούτσος, χαλκός, ασήμι, δεν έχει σημασία το. Για μας είναι όλα τούβλα που κτίζουμε το σπίτι μας. Γιατί υπάρχει και μερικές προκαταλήψεις σχετικά το ότι έχουμε πολύ ακριβά μέταλλα και όλα αυτά. Ο απλός ο μάστορας στο εργαστήριο των 10 τετραγωνικών, το χρυσό τον βλέπει σαν τούβλο και λάσπη. Μπορεί να μην σας φαίνεται ρεαλιστικό, σας διαβεβαιώ ότι είναι. Αυτό λοιπόν πριν πολλά χρόνια ήταν ένα βραχιόλι που είχε χρησιμοποιήσει ένα γυαλάκι σπασμένο από κάποιο μπουκάλι το οποίο υπήρχε. Θα ήθελα ένα λεπτό να σας δείξω και ένα τελευταίο. Δεν ξέρω πόση ώρα έχω κάνει, με συγχωρείτε, προσπαθώ να τα πω πολύ γρήγορα.
Ναι, εντάξει, okay. Οπότε τελειώνω, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Αυτό ήταν, δηλαδή η κεντρική ιδέα είναι ότι πρέπει να ανοίξουμε έναν ορίζοντα όλοι ο καθένας στο project του, να γίνει λιγάκι πιο αποτελεσματικό και για κάθε θέση εργασίας, γιατί σας το λέω αυτό, το μεγάλο του το άνοιγμα, για κάθε θέση εργασίας που κλείνει, γιατί αν εσύ τα κουτιά πια δεν τα κάνεις όπως είναι για να πετσιούνται, αλλά τα κάνεις αλλιώς, θα κλείσει ένα μαγαζί που κάνει κουτιά. Αυτό όμως δεν είναι πραγματικό, δεν είναι σωστό. Θα πρέπει κλείνοντας ένα μαγαζί που κάνει αυτά τα κουτιά, να έχεις ήδη προτείνει να ανοίξει κάτι άλλο που θα βγάλει τις ίδιες θέσεις εργασίας. Δηλαδή όλο αυτό πρέπει να το δούμε πιο σφαιρικά. Και εμείς όλη μας τη μελέτη και την πρόταση είναι αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Μπουκογιάννη για τις ιδέες και τις προοπτικές που μας δίνει. Να έρθει η κυρία Ντίτη. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Ντίτη και είμαι η ιδρύτρια της Θέλας και θα μιλήσω στα αγγλικά γιατί μαθαίνω ελληνικά αλλά ακόμα δεν είναι αρκετά καλά. Hello everyone, thank you so much for being here. I'm Diti, the founder of Thela. So Thela is a circular lifestyle brand where we are addressing the global plastic waste problem. And our mission is to find solutions that are innovative, creative and local to this global plastic waste crisis with a positive environmental and social impact. So to start with, why plastic? So in the world of sustainability, when we think about plastic, we think about a material that is very toxic and harmful. But plastic is actually a very valuable and versatile material. It is both light and strong. It can take any shape and it literally lasts forever. So the problem is not in the material itself, but in its casual use and overconsumption in the form of disposable and single-use plastics. So although it was a breakthrough when it was first discovered, it has helped us tremendously in the medical industry, in the clean energy field and many other areas. It is now filling our landfills and oceans at a very rapid pace. It is devastating wildlife and it is disrupting our fragile ecosystems, and it's also proving to be a health hazard for humans. So how are we tackling this issue? Our first solution is to divert the existing plastic waste by upcycling and handcrafting, and we do this by working with artisan communities to repurpose their local waste into premium fashion and lifestyle products that retail globally. This is a process in very brief where the local plastic waste is collected. We work with artisan communities and fair trade tailoring communities to make these products that are ethical, fair, vegan, zero waste and circular. So far, every year we divert plastic equivalent to 20k plastic bags, and our aim is to expand every year into 50k and 80k plastic bags per year. Now, although we do divert this waste, for Thela it is very important to reduce plastic at the source, and for this we engage in educational activities where we create awareness through creative reuse and upcycling workshops where we upcycle plastic waste directly and also its composite materials like Tetra Paks or synthetic fabrics. And we are seeking help and funding to expand these educational activities. So we would like to develop these workshops into larger courses. We want to also have interactive talks on sustainability, plastic and its impact on the environment. And we want to enable communities, institutions and small businesses to significantly reduce their plastic consumption in their daily operations
through our consulting activities. So currently, we have impacted about 300 people through our educational activities, and with the help of the funding, we'll be able to expand our educational services to impact more people every year. So we are looking for mentoring and training for making this into a viable business model, and also for market research to identify the right audience, working with schools, institutions, events, and small businesses. Thank you so much. Ωραία. Ας περάσουμε στα βραβεία καινοτομίας, δηλαδή την κυρία Μουδήλου και την κυρία Πιτσάκη. Καλημέρα και από μένα. Είμαι η Βίκη Μουδήλου, είμαι συνειδητρία μαζί με το σύζυγό μου, το Σταμάτη τον Κίνη, του brand Eating the Goober, και θα ξεκινήσω με μια παρουσίαση της εταιρείας μας και μετά θα μιλήσω για τα μελλοντικά σχέδιά μας που έχουν να κάνουν άμεσα με την επιβράβευση αυτή που έχουμε την τιμή και τη χαρά να λαμβάνουμε σήμερα. Το Super Goober, λοιπόν, τι σημαίνει το όνομά μας? Super Goober ήταν το μαγικό φιστίκι που ο Goofy, ο cartoon character, έτρωγε για να μεταμορφωθεί σε Super Goofy. Μεταφορικά, λοιπόν, το Eating the Goober σημαίνει την ατελείωτη προσπάθεια και τη συνεχή προσπάθεια να βγάλουμε από μέσα μας το super ήρωα alter ego μας. Ευχαριστώ. Την προσπάθειά μας να εξελισσόμαστε συνεχώς. Με αυτή τη λογική, λοιπόν, μπορούμε να παρομοιάσουμε σαν Goofy ένα παλιό ανδρικό κουστούμι ή ένα μικρό κομμάτι άχρηστου υφάσματος ή ένα ελαττωματικό λάστιχο αυτοκινήτου, και σαν Super Goofy τον καινούριο του ανανεωμένο και μαγικό εαυτό που θα μπορούσε να είναι μια καινούρια τσάντα φτιαγμένη από παλιά άνδρικα κουστούμια, ένα ρούχο φτιαγμένο από ρετάλια που δεν κατέληξαν στα σκουπίδια, ένα αδιάβροχο από σπασμένες ομπρέλες ή σανδάλια με σόλες από ελαττωματικά λάστιχα αυτοκινήτου. Μιλάω φυσικά για κυκλική οικονομία που πραγματικά πιστεύω πως είναι το μέλλον, αλλά παράλληλα σας συστήνω με αυτόν τον τρόπο και τις πρακτικές του brand μας και την προσπάθειά μας να φτιάξουμε κάτι νέο και σύγχρονο και φρέσκο μέσα από άχρηστα για άλλους αντικείμενα. Το Eating the Goober ξεκίνησε το 2017 αρχικά με το σχεδιασμό και κατασκευή τσαντών από παλιά ανδρικά κουστούμια. Ένα καλό αλλά κατεστραμμένο από τσιγάρο ανδρικό κουστούμι μας έκανε να μην μας πάει η καρδιά να το πετάξουμε, και γι' αυτό το κόψαμε σε κομμάτια, σκεφτήκαμε να το διαμελίσουμε, να κρατήσουμε τα γερά του κομμάτια, να κάνουμε αυτό το patchwork και να φτιάξουμε την πρώτη μας τσάντα. Έπειτα προχωρήσαμε στα ρούχα. Σχεδιάζουμε και παράγουμε εδώ στην Ελλάδα, πάλι εδώ είναι ένα δείγμα των τσαντών μας. Παράγουμε λοιπόν εδώ στην Ελλάδα 2 συλλογές συνθημάτων το χρόνο. Τα ρούχα μας δεν είναι προϊόν ανακύκλωσης, προέρχονται από καινούργια υλικά, όμως κάποια μεμονωμένα κομμάτια προέρχονται από ανακύκλωση των μικρών υφασμάτων που μας περισσέψανε, τα ρετάλια μας δηλαδή, όπως και κάνουμε και κάποιες συνεχείς προσπάθειες στο να χρησιμοποιούμε όσο περισσότερο γίνεται την κυκλική οικονομία. Δηλαδή, τελευταία είμαστε σε επικοινωνία και συνεργασία με παραδοσιακό εργαλείο από τη Δονούσα, όπου φτιάχνει υφαντά από ανακυκλωμένο ελληνικό βαμβάκι και θα το βάλουμε στα ρούχα μας σαν μικρή λεπτομέρεια. Και έχουμε σκοπό να κάνουμε και τέτοιες κινήσεις, να το εξελίσσουμε όσο πάμε. Εδώ είναι ένα δείγμα από ρετάλια, ένα φόρεμα που έγινε από ό,τι μας είχε περισσέψει από τα ρετάλια των συλλογών μας. Πιστεύουμε στο slow fashion, στην αργή μόδα, αγαπάμε την κυκλική οικονομία και προσπαθούμε με καινοτόμες ιδέες να βοηθήσουμε στο να αλλάξουμε καταναλωτικές συνήθειες. Μία από αυτές τις ιδέες είναι και τα ηθικά μαγικά σανδάλια μας, το τελευταίο μας προϊόν, το οποίο βραβεύτηκε το 2019, πήρε ένα διεθνές βραβείο και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό, για την ιδέα.
Τι είναι τα ηθικά μαγικά σανδάλια? Είναι ηθικά γιατί κατασκευάζονται με σεβασμό στον άνθρωπο, τα ζώα και το περιβάλλον. Και είναι και μαγικά γιατί μπορείς να αλλάζεις το πάνω μέρος των σανδαλιών απλά με ένα κλικ, προσαρμόζοντας καινούρια κομματάκια, αλλάζοντας την πρόσωψη και με αυτή τη λογική αλλάζεις το design του παπουτσιού. Το όλο κόνσεπτ είναι ότι έχουμε ένα ζευγάρι σανδάλι, το βαρεθήκαμε, δεν το πετάμε, προσπαθούμε να μην απορρίπτουμε και τα ρούχα μας και τα σανδάλια μας. Με αυτόν τον τρόπο και με αυτή την ιδέα αλλάζουμε καταναλωτικές συνήθειες και το αλλάζουμε με σκοπό να το χρησιμοποιούμε ξανά και ξανά και ξανά και να αγοράζουμε μόνο ανταλλακτικά και όχι όλο το σανδάλι. Τα σανδάλια είναι φτιαγμένα με ελαττωματικά αλλά μη χρησιμοποιημένα ελαστικά αυτοκινήτων. Και το πάνω μέρος τους είναι από δέρμα ανανά, για την ακρίβεια από τα απόβλητα του ανανά, από φύλλα που έχουν περισσέψει και θα πήγαιναν στα σκουπίδια, δημιουργείται αυτό το υποκατάστατο του ζωικού δέρματος, φυτικό δέρμα. Και εδώ βλέπουμε και τώρα τα ανταλλακτικά που μπαίνουν από πάνω και αυτά είναι προϊόν ανακύκλωσης και κυκλικής οικονομίας, δηλαδή ακόμα και γκαζόν έχουμε χρησιμοποιήσει. Οτιδήποτε, ρετάλια, παλιά τραπεζομάντιλα, πανοφόρια, τσάντες, οτιδήποτε περισσεύει το διαλύουμε και επειδή είναι αρκετά μικρό το κομμάτι που χρησιμοποιούμε για την ανταλλακτικά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν ανταλλακτικό για τα σανδάλια μας. Να πω κάπου εδώ πως είναι αρκετά δύσκολο το να είσαι σχεδιαστής μόδας και να μπορέσεις να επιβιώσεις μέσω αυτού. Είναι πολύ δύσκολο και η πανδημία και η ενεργειακή κρίση το έχει κάνει ακόμα πιο δύσκολο. Και προσπαθώντας να κάνεις βήματα προς τη βιώσιμη και ηθική μόδα και με τις κυκλικές πρακτικές αυξάνει το επίπεδο δυσκολίας. Για να μπορέσει λοιπόν ένα brand να λέγεται βιώσιμο, θα πρέπει όλες οι αποφάσεις που καλείται να πάρει, ο γνώμονάς του να είναι ο ηθικός κώδικας που το ίδιο έχει θέσει και όχι μόνο το κέρδος. Ένα brand όμως δεν πάβει να είναι και μια επιχείρηση που χρειάζεται κέρδη για να μπορέσει να συνεχίσει να λειτουργεί. Έτσι, με λίγα λόγια, ένα ηθικό μα και επιτυχημένο brand θα πρέπει να μπορέσει να διατηρήσει την ισορροπία μεταξύ της βιωσιμότητας του πλανήτη και της οικονομικής βιωσιμότητας του ίδιου του εαυτού. Μιλάω λίγο σαν οικονομική αναλύτρια, είμαι οικονομική αναλύτρια, είναι οι σπουδές μου και εγώ και ο σύζυγός μου έχουμε σπουδάσει οικονομικά. Γι' αυτό το λόγο όμως θέλω να πω, τα λέω όλα αυτά για να πω ότι η επιβράβευση αυτή από την InnoMetApp, εκτός από το ότι μας τιμά και μας ενισχύει ηθικά, να προσπαθούμε να γινόμαστε καλύτεροι, μας δίνει και μια τεράστια πρακτική βοήθεια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε τις ιδέες μας, αγοράζοντας εξοπλισμό που τόσο χρειαζόμαστε, αλλά να μπορέσουμε να αυξήσουμε και την παραγωγή μας. Πιο συγκεκριμένα, εξαιτίας της επιβράβευσης αυτής, νοικιάσαμε χώρο πάνω από το κατάστημά μας στο ιστορικό κέντρο της Αθήνας, στην Πραξιτέλους, το οποίο θα εξοπλίσουμε και θα αγοράσουμε τραπέζια κοπής, μαχαίρια κοπής και διάφορα άλλα μηχανήματα. Θα προσλάβουμε καινούριο υπάλληλο, που θα σημαίνει ότι θα δώσουμε και μια θέση εργασίας για να χειρίζεται τον νέο εξοπλισμό και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να αυξήσουμε την παραγωγή μας. Για να γίνω ακόμα πιο συγκεκριμένη, είχαμε ένα πολύ τιμητικό email πέρυσι λάβει από την Αμερική, από την Καλιφόρνια συγκεκριμένα, που θέλανε μια τεράστια ποσότητα σανδαλιών να τη δώσουν σαν δώρο που είχε να κάνει με την κυκλική οικονομία σε ένα συνέδριο. Δυστυχώς και με λύπη καρδιάς του λέω, δεν καταφέραμε να ταπεξέλθουμε στην ποσότητα την οποία ζητούσαν, γιατί ήταν μεγάλη ποσότητα. Θέλω να πιστεύω ότι του χρόνου, αν υπάρξει τέτοια ζήτηση, θα μπορέσουμε να έχουμε και την προσφορά. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας τους υπεύθυνους της InnoMetApp Project, όλη την ερευνητική ομάδα του Εθνικού Μετώδου Πολυτεχνείου και ιδιαιτέρως την Αγγελική Δεμετζή και τη Μαρία Κούτσαρη, τις οποίες γνωρίσαμε και μας συμβούλευσαν και μας βοήθησαν τόσο πολύ. Εμείς από τη μεριά μας θα προσπαθήσουμε να εκμεταλλευτούμε όσο δυνατόν περισσότερο την ευκαιρία που μας δίνεται για ανάπτυξη. Πιστεύουμε βαθιά πως η κυκλική οικονομία είναι το μέλλον, αν θέλουμε αυτός ο πλανήτης και το ανθρώπινο είδος να έχει μέλλον. Θα προσπαθούμε λοιπόν να τρώμε κάθε μέρα το μαγικό μας φιστίκι και ακόμα και αν δεν καταφέρουμε να γίνουμε σούπερ ήρωες, σίγουρα αν με τι άλλο μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Μουδίλου,
Και να ευχηθούμε καλή επιτυχία και σε εκείνη προσωπικά, αλλά και σε όλο το πρόγραμμα. Η κυρία Πιτσάκη, η οποία είναι και αρχιτεκτόνισσα, απόφοιτος της σχολής μας. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι όντως πολύ συγκινημένη που είμαι εδώ, μιας και αποφοίτησα από τη Σχολή Αρχιτεκτόνων. Οι Three Quarters είμαστε εγώ και ο Γιάννης και το 2015 ιδρύσαμε στην Αθήνα ένα fashion accessory brand πιστό στις αρχές της βιωσιμότητας, που είναι μάλιστα ένα από τα πρώτα κυκλικά brand της Ελλάδας. Η ιστορία μας ξεκινάει επειδή και οι δυο μας αγαπάμε πάρα πολύ τις πόλεις. Αγαπάμε το αστικό περιβάλλον, αγαπάμε την πολυπλοκότητά του, αγαπάμε τα διαφορετικά επίπεδα που έχει, την παράδοση στην αστική οικονομία, όλα όσα δημιουργούν ένα complexity που έχει πολλές δυναμικές. Όμως οι πόλεις έχουν και μια πιο σκοτεινή πλευρά, που είναι αυτή των απορριμμάτων. Απορρίμματα που έχουν δημιουργηθεί είτε από την ιδιωτική κατανάλωση, είτε όμως και από δραστηριότητες της πόλης. Υπολογίζεται ότι, μιλώντας για το δυτικό κόσμο, κάθε πολίτης παράγει περίπου μισό τόνο απορριμμάτων το χρόνο, που συνήθως είναι μέρος της προσωπικής του ζωής και της κατανάλωσης. Αν μιλήσουμε όμως λίγο πιο ευρύτερα για τα απορρίμματα μιας πόλης, ξαφνικά μας ανοίγεται ένας πολύ πιο ευρύς κόσμος, που έχει να κάνει με τα υφάσματα της πόλης. Η πόλη, όταν σκεφτούμε τμήματα των απορριμμάτων της, συνήθως σπάνια έρχονται στο μυαλό μας τα υφάσματα από τα οποία αποτελείται. Και όταν μιλάμε από την άλλη πλευρά για σπατάλη ή για απορρίμματα υφασμάτων, συνήθως έρχεται στο μυαλό μας ό,τι έχει να κάνει με γεννήσεις, ταπετσαρίες, μπάνερ, που συνήθως τα περισσότερα από αυτά, πολύ λίγα είναι φτιαγμένα από φυσικά υλικά, τα περισσότερα από αυτά είναι είτε φτιαγμένα από συνθετικά υλικά, είτε από υλικά που είναι πλήρως πλαστικά. Και αυτά τα υφάσματα, εμείς στο Three Quarters τα ονομάζουμε τα αόρατα υφάσματα. Υπάρχει λύση για αυτό το κομμάτι που συνήθως το ξεχνάμε, της πόλης, των απορριμμάτων της πόλης? Εδώ έρχονται επιχειρήσεις σαν τη δική μας, και αυτός είναι ο στόχος μας, να λύσουμε ένα πρόβλημα της πόλης, αρχικά να το καταγράψουμε εννοείται και έπειτα να το λύσουμε, και συγκεκριμένα στο Three Quarters ασχολούμαστε με τα απορρίμματα της πόλης που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια της παραγωγής και όχι κατόπιν της κατανάλωσης. Ιδρύσαμε το Three Quarters για να δώσουμε λύσεις σε συγκεκριμένα προβλήματα της πόλης της Αθήνας. Γι' αυτό και το εργαστήρι μας είναι στο κέντρο της Αθήνας, στο Ψήρι, συνεχίζοντας έτσι μια παράδοση της αστικής οικονομίας που στηρίζεται όμως πλήρως στην κυκλικότητα. Από αόρατα επομένως υφάσματα της πόλης φτιάχνουμε προϊόντα μόδας, τα οποία όμως εδώ μπαίνουν και οι αρχές της ανακύκλωσης, του upcycling, είναι premium προϊόντα. Δηλαδή, από ένα σκουπίδι φτιάχνουμε προϊόντα που έχουν ιδιαίτερη αξία. Ο στόχος μας είναι να πετύχουμε η πόλη των Αθηνών να είναι πλήρως κυκλική στα επόμενα χρόνια, και αυτό συμβαίνει μόνο όταν χτίζουμε ένα δίκτυο
εμπιστοσύνης σε όλους τους φορείς, από τους καταναλωτές, τους παραγωγούς και τις μεγαλύτερες βιομηχανίες, όπου συνεργάζονται όλοι και ο ένας δουλεύει, χωρίς να χρησιμοποιούμε νέες πρωτεσίλες, ο ένας δουλεύει με τα κομμάτια που περισσεύουν από κάποιο άλλο κομμάτι της αλυσίδας. Αυτή είναι μια χαρακτηριστική εικόνα της Αθήνας και θα σας μιλήσω στη συνέχεια πιο συγκεκριμένα για ένα από τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούμε κυρίως, που είναι οι τέντες της. Υπολογίζουμε, και αυτό είναι και μια δυσκολία που αντιμετωπίζουμε στην καταγραφή των αόρατων υφασμάτων, υπολογίζουμε με βάση ερωτηματολόγια που έχουμε στους τεντάδες με τους οποίους συνεργαζόμαστε και υπολογισμούς στο πόσο συχνά πλέον με βάση την υπερκατανάλωση αλλάζουμε τέντες στο μπαλκόνι μας, ότι περίπου 300 τόνοι καινούριων υφασμάτων πετιούνται κάθε χρόνο, που είναι τα ρετάλια των τεντάδων κατά τη διάρκεια της παραγωγής τους. Γύρω στο 10% των καινούριων υφασμάτων, όταν κόβουν στα μέτρα ενός μπαλκονιού, πετιούνται γιατί απλώς είναι πολύ μικρά για να μπουν στη διαδικασία να τα χρησιμοποιήσουν. Και εμείς ερχόμαστε να καλύψουμε να δώσουμε λύσεις σε αυτό το πρόβλημα. Μέχρι στιγμής έχουμε ανακυκλώσει γύρω στους 5 τόνους τέτοιων υφασμάτων σε προϊόντα fashion accessories, τσάντες και μικρότερα αξεσουάρ. Όμως, επειδή, όπως είπα νωρίτερα, δουλεύουμε σε ένα κυκλικό μοντέλο, δηλαδή επιδιώκουμε να έχουμε μια zero waste παραγωγή, μια παραγωγή μηδενικών απορριμμάτων, είχαμε όλα τα χρόνια που δουλεύουμε στο Three Quarters, είχαμε ένα κενό στο πώς διαχειριζόμαστε τα δικά μας τα ρετάλια. Μπορεί να έχουμε ανακυκλώσει ένα πολύ μεγάλο μέρος των απορριμμάτων της Αθήνας, όμως έχουμε παράξει κι εμείς ένα σεβαστό ποσό από τα ρετάλια μας. Ο στόχος κατά τη διάρκεια του σχεδιασμού ενός προϊόντος είναι να σχεδιαστεί με τέτοιο τρόπο, ώστε τα μικρότερα υφάσματα που μένουν να μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε ένα άλλο προϊόν. Όλες οι παραγωγές όμως έχουν μικρότερα αποκόμματα. Είναι πολύ δύσκολο να το αποφύγουμε αυτό και εδώ έρχεται το πρόγραμμα του Ινομέντα και ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Σχολή Αρχιτεκτόνων που μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα και να γίνουμε fully circular, πλήρως κυκλικοί, παρέχοντάς μας την χρηματοδότηση για να βρούμε τον εξοπλισμό που θα κάνουμε shred τα δικά μας, συγγνώμη για τους αγγλικούς όρους, αλλά συνήθως έτσι μιλάμε και για να πώς το λέμε, να αποδομήσουμε τα ρετάλια μας σε πολύ μικρότερα, ώστε να μπορούμε να τα διοχετεύσουμε κατόπιν σε μεγαλύτερες βιομηχανίες που θα τα χρησιμοποιήσουν σαν υλικά, σαν καινούργιες πρώτες ύλες. Δημιουργούμε μια ευκαιρία μέσω του προγράμματος του Ινομέντα, μικροί σχεδιαστές και μικρά brands από το δικό μας να αναπτύξουν ένα δίκτυο που θα επαναχρησιμοποιούν τα ρετάλια τους, χωρίς όμως να αναγκάζονται να καταφύγουν σε λύσεις με πολύ μεγάλο κόστος, που είναι αντίστοιχες μέθοδοι που υπάρχουν στις μεγάλες βιομηχανίες, οι οποίες όμως δεν μπορούν να υποστηρίξουν το μικρό δικό μας όγκο. Στο εργαστήρι μας του Ψήρη γίνεται όλη η παραγωγή. Με τη βοήθεια όμως του Ινομέντα αποκτάμε καινούριο χώρο όπου θα γίνεται όλη η επεξεργασία των πρώτων υλών και των ρεταλιών μας.
και προσπαθούμε να εκπληρώνουμε όσο περισσότερους από τους στόχους των Ηνωμένων Εθνών για βιώσιμη ανάπτυξη και με το inclusivity στους ανθρώπους που δουλεύουν για μας, αλλά και με τους τρόπους παραγωγής και επεξεργασίας των υλικών για τα οποία μίλησα νωρίτερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Πιτσάκη. Με την παρουσίαση αυτή ολοκληρώσαμε τις παρουσιάσεις των επιβραβευμένων μικροεπιχειρήσεων με τους οποίους συνεργαζόμαστε και ήθελα να παρακαλέσω τους φορείς με τους οποίους έχουμε συγκροτήσει αυτά τα σύμφωνα συνεργασίας, εάν θέλουν να πούνε δύο λόγια. Καταρχήν, κάποιες εντυπώσεις από αυτή την εργασία την οποία παρακολουθήσαμε και αν έχουν και κάποιες σκέψεις που θα ήταν και πάρα πολύ σημαντικές για μας για την ολοκλήρωση του προγράμματος. Επίσης, θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Παπαβασιλείου, τον συνάδελφό μου, μήπως θέλει να πει δύο λόγια πιο συγκεκριμένα για αυτό το ποδήλατο και τον κάδο και την διαδικασία αυτή. Ναι. Ο κύριος Γιακούλας από το Ινστιτούτο της ΓΕΣΕΒΕ. Πραγματικά καινοτόμο έργο το οποίο υλοποιήσατε. Εμείς από την αρχή, όπως γνωρίζετε, δείξαμε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για το αντικείμενο του έργου, δεδομένου ότι εκπροσωπούμε μικρές επιχειρήσεις, οι οποίες, όπως έχουμε παρουσιάσει και σε προηγούμενα στάδια αυτού του έργου, παίζουν κεντρικό ρόλο στην κυκλική οικονομία, όχι μόνο μέσω των διαδικασιών ανακύκλωσης που παρακολούθησαμε πριν, αλλά και μέσω των διαδικασιών επισκευών των προϊόντων. Θεωρούμε ότι οι μικρές επιχειρήσεις παίζουν κομβικό ρόλο στην κυκλική οικονομία, επαγγέλματα στα οποία δεν μας πάει το μυαλό, όπως είναι η Μοδίστρα, ο Τσαγκάρης, ακόμα και ένα συνεργείο αυτοκινήτων, το οποίο φυσικά δεν εντάσσεται στο αντικείμενο του έργου σας, παίζουν κομβικό ρόλο στην κυκλική οικονομία, κάτι το οποίο δεν αναδεικνύεται συχνά. Εμείς, ως Ινστιτούτο Μικρών Επιχειρήσεων, προσπαθούμε να αναδείξουμε τη σημασία της επισκευής και της επαναχρησιμοποίησης των υλικών. Προσπαθούμε να αναπτύξουμε και να προωθήσουμε προτάσεις πολιτικής, τις οποίες επικοινωνούμε, θέτουμε στο δημόσιο διάλογο. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια αυτή τη στιγμή. Η βιομηχανία εξακολουθεί να σχεδιάζει κυκλικά προϊόντα τα οποία δεν είναι φιλικά στην κυκλική διαχείριση, δεν είναι επισκευάσιμα. Προσπαθούμε επίσης να προωθήσουμε σχήματα συνεργασίας. Θεωρούμε ότι η συνεργασία, το clustering μικρών επιχειρήσεων είναι ίσως η μόνη διέξοδος που έχουν αυτές στη σύγχρονη ανταγωνιστική οικονομία, προκειμένου να είναι αποτελεσματικές και παραγωγικές. Και φυσικά προσπαθούμε να είμαστε συνέχεια σε διάλογο και σε συνεργασία με τους φορείς γνώσης, όπως είναι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και γι' αυτό θα είμαστε δίπλα σας και σε αυτό το έργο και σε όποιες επόμενες προσπάθειες στο πλαίσιο αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια και πάλι για το έργο σας. Έχουμε τρία επιμελητήρια στην Αθήνα. Το βιοτεχνικό επιμελητήριο και το επαγγελματικό είναι αυτά που εκπροσωπούν την μικρομεσαία επιχειρηματικότητα ή την πολύ μικρή επιχειρηματικότητα. Ευχαριστούμε πολύ εκ μέρους του Προέδρου του Βιοτεχνικού, του Παύλου του Ραβάνη, των συναδέλφων από την Πρισένη μαζί μας και η Μίνα Υπελέκη που συνέβαλε σημαντικά στην υλοποίηση του έργου. Συγχαρητήρια λοιπόν στο ότι πρωτοπορείτε και καινοτομείτε σε έναν χώρο που λείπει από την Ευρώπη και από την Ελλάδα πολύ περισσότερο. Και το πιο σημαντικό που κάνετε είναι δίνετε χώρο και υποστήριξη σε νέους ανθρώπους τις ωραίες τους ιδέες να τις θέσουν σε εφαρμογή. Το ακόμα πιο σημαντικό είναι ότι προσπαθείτε και να σας βοηθήσουμε και βοηθάμε σε αυτό να μεταλαμπαδεύσετε αυτή τη λογική στην ευρύτερη κοινωνία. Εκεί έχουμε μεγάλο κενό. Έχουμε λοιπόν κάποια άσχημα νέα γύρω από την κυκλική οικονομία. Τα άσχημα νέα είναι ότι συνεχίζουμε να καταναλώνουμε προϊόντα που είναι δύσκολα ανακυκλώσιμα. Ένα project το οποίο έχουμε υπόψη μας για τα υλικά συσκευασίας ποτών. Έγινε μια μέτρηση. Στην Ελλάδα καταναλώνουμε 3,5 δισεκατομμύρια φιάλες, πλαστικές, γυάλινες και αλουμινένιες το χρόνο.
τις οποίες δεν ξέρουμε πώς να τις διαχειριστούμε. Αυτά είναι τα κακά νέα. Τα καλά νέα είναι ότι επιτέλους η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχουν συνειδητοποιήσει ότι η κυκλική οικονομία αποτελεί πρώτη προτεραιότητα όχι μόνο για λόγους ηθικής ή προστασίας του περιβάλλοντος, για να διασώσουμε τις επόμενες γενιές δηλαδή, που μας ακολουθούν, αλλά και για οικονομικούς λόγους. Δηλαδή, έχει γίνει αντιληπτό ότι όσο εξαρτώμαστε από το πλαστικό και από μια σειρά από μέταλλα που δεν θα διαθέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα εξαρτάται και θα επηρεάζεται και θα ελέγχεται η οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τρίτες χώρες. Έχει γίνει λοιπόν αντιληπτό ότι αυτό πρέπει να αντιστραφεί, άρα γίνονται όλο και περισσότερο στοχευμένες ενέργειες να βοηθηθούν τέτοιου είδους δράσεις για να διασφαλιστεί η οικονομική αυτάρκεια της Ευρωπαϊκής. Πια, ακόμα περισσότερο. Συνεπώς, το βιοτεχνικό δημητρίο είναι δίπλα σας και θα συνεχίσει να είναι. Τρέχουμε ήδη το μνημόνιο συνεργασίας για ένα άλλο έργο ευρωπαϊκό που έχουμε αναλάβει στο πλαίσιο του κόσμου, το EcoFashion, που μπορεί να είναι η συνέχιση κάποιων από των δράσεων που ήδη κάνετε, καθώς και να συνεργαστούμε και να υπογράψουμε μνημόνιο όπως έχουμε συμφωνήσει για την υποστήριξη της δημιουργίας του συλλογικού συστήματος εναλλακτικής διαχείρισης κλωστοϊφαντουργικών προϊόντων, αυτός είναι ο ακτής τίτλος, που επιβάλλει η Ευρωπαϊκή και Εθνική Νομοθεσία να έχει υλοποιηθεί μέσα στους επόμενους μήνες και έχουμε ήδη αργήσει. Άρα, συγχαρητήρια και πάλι. Ευχαριστούμε. Δεν ξέρω αν θα ήθελε ο κύριος Σωτήρης Αντωνίου, ο οποίος εκπροσωπεί είναι ο Γενικός Διευθυντής του Συλλόγου του Εμπορικού της Αθήνας, επίσης παλιός συνεργάτης και νομίζω... Να σας ευχαριστήσω και εγώ εκ μέρους του Προέδρου μας, του Σταύρου του Καρφούνη και όλου του Δικτύου του Συμβουλίου. Είναι πολύχρονη συνεργασία που έχουμε. Το timing αυτής της εκδήλωσης είναι πάρα πολύ καλό, γιατί υπήρχε μεγάλη κινητικότητα πριν την πανδημία και δυστυχώς τα 2 τελευταία χρόνια είχαμε μια πολύ μεγάλη διακοπή πάνω στις ενέργειες και στις κινήσεις στον τομέα αυτό. Θέλω να πω ότι το κομμάτι της κίνησης της ανακύκλωσης των κλωστοϊφαντουργικών, όπως το είχαμε συζητήσει και επανειλημμένα στο παρελθόν, χρειάζεται μεγάλες ποσότητες για να είναι οικονομικά ανεξάρτητο και να πετύχει. Η άνω κύκλωση όμως, όπως είδαμε και εδώ, για την Ελλάδα νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό βήμα, γιατί μπορεί σιγά σιγά να προχωρήσει και να έχει αποτελέσματα. Το δύσκολο είναι να φτιαχτεί το δίκτυο, όπως είπαν και οι προλαλήσαντες. Εκεί μπορεί ο Εμπορικός Σύλλογος και τα επιμελητήρια να βοηθήσουμε στο κομμάτι αυτό. Και για να μην σας κουράζω πολύ, γιατί είμαστε αρκετή ώρα εδώ, αυτό που θέλω να πω ότι στο retailing και ειδικά στη μόδα, δύο είναι οι πυλώνες που θα δώσουν εξέλιξη στο μέλλον. Το ένα είναι η ψηφιακή μετάβαση, που είναι κάτι που θα γίνει θέλουμε δεν θέλουμε, και το δεύτερο είναι η κυκλική οικονομία. Αυτά τα δύο, ευτυχώς, η ψηφιακή εποχή, μέσω των social media και όλων των ψηφιακών μέσων, στις νέες ηλικίες, θα προωθεί και ελπίζουμε ότι πάνω σε αυτό πρέπει να χτίσουμε το μέλλον και στην Ελλάδα, για να μπορεί το καταναλωτικό κοινό να τα μάθει όλα αυτά και να μπορεί να τα υποστηρίξει. Ευχαριστώ πολύ. Να ρωτήσω μήπως ο κύριος Μπίσκο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο οποίος είναι και συνάδελφος αρχιτεκτόνης από την Αναπτυξιακή Εταιρεία του Δήμου. Καταρχάς, εκ μέρους της Εταιρείας Ανάπτυξης και Τουριστικής Προβολής του Δήμου, ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την πρόσκληση και για την δημιουργία αυτής της συνεργασίας με το πρόγραμμα InnoMed. Νομίζω ότι είναι μια σπουδαία πρωτοβουλία και εξαιρετική δουλειά αυτή που έχετε κάνει και είμαστε με μεγάλη χαρά που είμαστε μέρος αυτής της συνεργασίας. Εγώ θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η δουλειά, γιατί φέρνει μαζί όλους αυτούς τους κόσμους, τους διαφορετικούς, δηλαδή τα παραδοσιακά επαγγέλματα, τα οποία είναι πολύ σημαντικό να διαφυλάξουμε σήμερα στην Αθήνα, τους νέους τεχνίτες, οι οποίοι έρχονται πια στο προσκήνιο, και όλα αυτά γίνονται υπό το συντονισμό του μεγαλύτερου ερευνητικού ιδρύματος στην Ελλάδα,
μαζί με τους δημόσιους φορείς είναι ένας τρόπος με τον οποίο πρέπει σήμερα να δουλεύουμε για να εξερευνούμε και να καλλιεργούμε την καινοτομία. Και αυτό που θέλω να πω είναι επίσης ότι δουλεύοντας γύρω από μια πραγματική πρόκληση της πόλης, που είναι τα απορρίμματα και η ανακύκλωση των απορριμμάτων, και με τον τρόπο που έχετε δουλέψει, φέρνοντας στο προσκήνιο όλους αυτούς τους δημιουργικούς ανθρώπους και τις νέες δημιουργικές ιδέες, νομίζω είναι και μια λύση για τις ανάγκες της στρατηγικής και της πόλης και της χώρας που αφορά το κλίμα. Έτσι, η στρατηγική που αφορά το κλίμα, υπάρχουν πάρα πολλές πρωτοβουλίες σήμερα και από το Δήμο και σε επίπεδο εθνικό. Υπάρχει μια δυσκολία όμως μέσα σε αυτές τις πρωτοβουλίες, είναι να εντάξουν αυτές τις νέες δημιουργικές ιδέες και τους νέους δημιουργικούς ανθρώπους. Νομίζω το πρόγραμμα και το έργο που τρέχετε έχει δώσει μια λύση σε αυτό το κομμάτι, έχει φέρει δηλαδή στο προσκήνιο νέες δημιουργικές ιδέες για την καταπολέμηση για την δουλειά που γίνεται στην κλιματική προσαρμογή σήμερα. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Ζέγκας είναι προϊστάμενος του Τμήματος Επιχειρηματικότητας και Μικρομεσαίων Επιχειρήσεων. Γεια σας. Καταρχάς να συγχαρώ όλους τους φορείς αυτού του πολύ σημαντικού ερευνητικού έργου και τις επιχειρήσεις, γιατί είναι πολύ μικρές επιχειρήσεις που καινοτομούν και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να υπάρχει στις μέρες μας. Εγώ να πω, εντάξει, ότι άκουσα πάρα πολλά πράγματα. Κάποια βέβαια από αυτά τα είχαμε δει και εμείς επειδή εμείς βλέπουμε κυρίως στο Υπουργείο Ανάπτυξης, στη Διεύθυνση Μικρομεσαίων Επιχειρήσεων, επιχειρηματικότητας και στήριξη των επιχειρήσεων, κάποια θέματα που αφορούν κυρίως την επιχειρηματικότητα, στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας. Και εδώ βλέπουμε κάποια μοντέλα τα οποία είναι και βιώσιμα από ό,τι φαίνεται. Εντάσσονται στο ευρύτερο πλαίσιο της ατζέντας του ΟΗΕ για το 2030 για τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Χάρηκα πάρα πολύ που το είδα εδώ σε κάποιους από τους στόχους αυτούς, διότι αυτούς τους έχει ενσωματώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση στις πολιτικές της και είναι οι πολιτικές της επόμενης δεκαετίας. Από την πλευρά μας, να πω ότι είναι ένα στάδιο στο οποίο πλέον σχεδιάζονται κάποια προγράμματα για το νέο ΕΣΠΑ του 2021-2027. Εμείς παρακολουθούμε τα θέματα της επιχειρηματικότητας, έχουμε διάφορα έργα, το παρατηρητήριο για τις μικρομεσαίες που έχουμε διάφορες μελέτες, έχουμε δει εκεί τη συμβολή της πολύ μικρής επιχειρηματικότητας και της μικρής επιχειρηματικότητας γενικότερα στο ΑΕΠ, στην απασχόληση και είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας αυτός για την εθνική οικονομία. Να πω ότι στο πλαίσιο της εθνικής βιομηχανικής στρατηγικής έχουν ενσωματωθεί τέτοια πράγματα στην κυκλική οικονομία και δράση υποστήριξη των επιχειρήσεων. Και ένας τομέας, να το πω, που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα είναι ο χειροτεχνικός, είναι η χειροτεχνική επιχειρηματικότητα, στην οποία σκοπεύουμε το επόμενο διάστημα θα υπάρξουν κάποιες δράσεις και κάποιες ανακοινώσεις από τη δική μας πλευρά για την υποστήριξη των επιχειρήσεων. Και να πω και επειδή και κάποιες ιδέες ήταν πολύ καινοτόμες κτλ., φαντάζομαι θα το γνωρίζετε, υπάρχει και η δυνατότητα της κατοχύρωσης κάποιας πατέντας στον ΟΔΗ πνευματικής ιδιοκτησίας, όπου η χώρα μας είναι αρκετά πίσω σε επίπεδο κατοχυρώσεων σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Παρ' όλα αυτά υπάρχει αυτή η δυνατότητα, γιατί πραγματικά κάποιες από αυτές τις ιδέες είναι πραγματικά εξαιρετικές και συγχαρητήρια κιόλας και στο Πολυτεχνείο στο Μητσόβιο για την πρωτοβουλία αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι το πρόγραμμα τώρα διανύει το τελευταίο του εξάμηνο, έχοντας πάρει ένα χρόνο παράτασης εξαιτίας των συνθηκών της πανδημίας, στη διάρκεια της οποίας αντιμετωπίσαμε και πολλά λειτουργικά προβλήματα και γραφειοκρατικά, τα οποία προέκυψαν από τις συνθήκες. Στην πραγματικότητα, τώρα ολοκληρώνουμε αυτή την πιλωτική πρόταση την οποία έχουμε, της οργάνωσης ενός κλάστερ, γι' αυτό κάναμε και τη συνάντηση αυτή, γιατί έπρεπε να συναντηθούν όλα τα μέρη που συμμετέχουν σε αυτή την συνεργατική, ας το πούμε, διαδικασία την οποία προωθούμε, και υπολογίζουμε πάρα πολύ στη συμμετοχή και στην υποστήριξή σας ακριβώς σε αυτό το τελευταίο στάδιο, έτσι ώστε να δούμε ότι αυτή η ιδέα την οποία είχε η κεντρική ιδέα του προγράμματος αυτού
να μπορεί να υπάρχει αυτό το κλάστερ το οποίο να υλοποιεί στη πράξη την κυκλικότητα στο κέντρο της Αθήνας, σεβόμενο και υποστηρίζοντας τους στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης, γιατί η κυκλικότητα είναι μια διαδικασία η οποία προτείνεται και επιβάλλεται μέσα από τους 17 στόχους της βιώσιμης ανάπτυξης. Λοιπόν, όλα συμμετέχουν. Δεν θα επανέλθουμε στην κεντρική ιδέα και το κεντρικό στόχο, τα είπαμε αυτά. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να ευχηθούμε καλή χρονιά και ας πούμε καλή επιτυχία και στο πρόγραμμά μας και στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία και τη συμμετοχή σας.